Καλησπέρα και καλή εβδομάδα και φυσικά καλώς ήρθατε σε μία ακόμη εκπομπή του All About Aris. Εδώ πάντοτε στο Λίμπερο στους 107 και 4, τελευταία εβδομάδα του Απρίλη. Με την Αθήνα θα είμαστε στο ξεκίνημα της εκπομπής στην ηχοληψία. Εδώ τα κάνει όλα και συμφέρει. Χρήστος Τσαλτίδης και Αλέξης Αβόπουλος φυσικά εννοείται πίσω από τα μικρόφωνα. Εσείς επικοινωνείτε με την εκπομπή μέσω μηνυμάτων πάντα FM και ενώ γράφετε αυτό που θέλετε και αποστέλλετε το μήνυμά σας στο 54526. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο που γιορτάει σήμερα, μισή Ελλάδα δηλαδή. Ναι, στους Γιώργηδες και στις Γεωργίες. Το μικρόφωνο μας, ναι. Αντάνοιξτο. Μπράβο. Πολύ μας, έτσι. Σε φημώνει, σε φημώνει. Μας κλείνει τα ραδιό, τα μικρόφωνα. Εγώ, βέβαια. Εσείς από την αρχή μια χαρά. Εντάξει. Εμένα έχει κλεισμένο. Λοιπόν, χρόνια πολλά πάντως. Όσοι ακούτε και έχετε την ονομαστική σας εορτή, να είστε καλά. Να χαίρεστε τη γιορτή σας, να την περάσετε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Σήμερα απολαύσετε την ημέρα. Και είναι και μια υπέροχη ημέρα γενικά με πολύ υψηλές θερμοκρασίες για να κάνετε και τις βόλτες σας. Όπως σαν αυτή τη βόλτα που έκανε χθες ο Άρης στο γήπεδο του Απόλλωνα Πόντου. Σαν να νομίζω ότι πήγαν για καφέ στην Κρίνη οι ποδοσφαιριστές του Άρη αντί να πάνε να παίξουν ένα ποδοσφαιρικό παιχνίδι. Θα σχολιάσουμε αρκετά και για το χθεσινό μάτς. Για το ποδόσφαιρο κυρίως, για το μπάσκετ δεν μας δίνει κάποια λαβή, είναι η αλήθεια, κάποια αφορμή. Δεν έχουμε βέβαια και αγώνες. Ένας λόγος βασικός είναι αυτός. Ρεπορτάζ φυσικά για ό,τι συμβαίνει και αφορά τα θέματα του Άρη, εννοείται μέχρι τις 7. Αυτή η εβδομάδα έχει δύο παιχνίδια για τον ποδοσφαιρικό Άρη, καθώς υπάρχει και εμβόλυμη αγωνιστική. Τρία στην ουσία. Ένα χθες, ένα μεθαύριο και ένα την Κυριακή. Εγώ έβγαλα το χθεσινό που έγινε. Στα άλλα δύο που έχει να δώσει μπροστά του Άρης, πριν τη διακοπή μάλιστα για δύο εβδομάδες για τον Άρη, καθώς μετά τα δύο αυτά παιχνίδια που δίνει την Τετάρτη με τον Απόλλωνα Λάρισα στις 5 στο Κλεάνδρης Βικελίδης και την Κυριακή πάλι στις 5 στην Άρτα με την ομάδα του Καραϊσκάκη, υπάρχει μια διακοπή δύο εβδομάδων, ένα ρεπό θα λέγει κανείς, για να είμαστε πιο σωστοί. Που ο Άρης θα αντιμετώπιζε κανονικά τη Βέρα και τον Αχαρναϊκό. Δεν θα τους αντιμετωπίσει όμως, αφού έχουν αποχωρήσει από το πρωτάθλημα και θα έχει δύο εβδομάδες τις οποίες θα πρέπει να υποστεί η ομάδα μέχρι τα επόμενα τελευταία παιχνίδια για να τελειώσει το πρωτάθλημα. Θα πούμε αρκετά πράγματα για το χθεσινό παιχνίδι, τη χθεσινή αγωνιστική της Football League, όπου ο Άρης έχασε μια σημαντική ευκαιρία να ανέλθει στην πρώτη θέση του βαθμολογικού πίνακα και πάλι εκμεταλλευόμενος την ισοπαλία που έφερε ο Όφη με τον Κισαμικό το Σάββατο. Θα μπορούσε δηλαδή, αν κέρδιζε χθες, να περάσει ξανά στην πρώτη θέση του βαθμολογικού πίνακα. Παραμένει όμως δεύτερος, αφού δεν κέρδισε, έμεινε στο 0-0 με τον Απόλλωνα Πόντου και έτσι ο Όφη είναι πάλι πρώτος με 65 βαθμούς, ή παραμένει αν θέλετε πρώτος με 64 βαθμούς ο Άρης και πλέον στους 54, μείωσε στους 10 τη διαφορά η Παναχαϊκή, η οποία επικράτησε του μεθαυριανού αντιπάλου του Άρη, του Απόλλωνα Λάρισας, στο γήπεδο της Φιλιππούπολης. Ο Κισαμικός έχει 50, τα Τρίκαλα έχουν 45, 44 έχει ο Απόλλων Πόντου, 44 έχει η Δόξα που υπέστη μία περίεργη ήταν από το Πανεγιάλιο στο Αίγιο. Και όσον αφορά τη μάχη της ουράς, από ό,τι φαίνεται η ομάδα η οποία είναι σε λίγο καλύτερη μοίρα και έχει μεγαλύτερες προοπτικές παραμονής και με βάση το ποδόσφαιρο που παίζει εσχάτως είναι ο Εργοτέλης, ο οποίος κέρδισε εύκολα μάλιστα τον Καραϊσκάκη στην αγωνιστική αυτή και θα παλέψουν για την παραμονή. Καλή καλυθέα δεν νομίζω, έχει πέσει ο Πανεγιάλος παρά την νίκη του και αυτός πολύ δύσκολα και ο Πανσεραϊκός είναι σε πολύ δύσκολη θέση, άρα ουσιαστικά νομίζω ότι ψάχνουμε μία ομάδα από τους Αιγινιακό, Εργοτέλη, Αναγέννηση Καρδίτσας και Σπάρτη. 35 έχει Σπάρτη, 34 η Καρδίτσα, 33 ο Εργοτέλης. Βγάλε τρεις από τη Σπάρτη και την Καρδίτσα. Δεν τους έχουν αφαιρέσει ακόμα. Όχι. Είναι... Περιμένουμε την επικύρωση, αλλά απορρίφθηκε αν οι εφέσεις τους, οπότε έχουν αφαιρεθεί και αυτές οι τρεις. Άρα πρέπει να τις βγάλεις. Άρα είναι ακόμη σε ακόμη καλύτερη μοίρα. Ο Εργοτέλης, ναι. Ο οποίος, εντάξει, με βάση και το ποδόσφαιρο που παίζει, νομίζω
Και μάλιστα δεν είναι μόνο ότι παίζει καλά, θα είναι και η ομάδα θα κέρδος φέτος, γιατί θα πουλήσει τους δύο καλύτερους του παίκτες από ό,τι φαίνεται, τον Έφορτ και τον Γκάιπερς. Είναι κάτω από τη ζώνη 29 πάει ο Γηνιακός, 32 πάει η Σπάρτη, 31 πάει η Καρδίτσα και ο Εργοτήρης είναι 33. Είναι πάνω και από τους δύο αυτούς. Και τώρα έχει τα δύο μάτς τα... Τώρα έχει ρεπό. Ναι. Τα 6 βαθμουλάκια θα πάρει τώρα. Εντάξει, νομίζω πώς ότι σώθηκε. 5 μάτς δεν έχουμε. Νομίζω ότι σώθηκε ο Εργοτήρης. Ο Άρης θέλει 5 βαθμούς για να επικυρώσει και μαθηματικά την άνοδό του. Επομένως με 2 νίκες στα 2 επόμενα παιχνίδια, αν κερδίσει και η Παναχαϊκή τα 2 επόμενα παιχνίδια της, είναι και μαθηματικά. Την Κυριακή λοιπόν στην Άρτα μπορεί να τελειώσει. Μπορεί να τελειώσει και την Τετάρτη, αν κερδίσει ο Άρης και χάσει η Παναχαϊκή. Έτσι δεν είναι? Καλά το λέω. Αν κερδίσει ο Άρης και χάσει η Παναχαϊκή, ναι. Αλλά δεν το βλέπω αυτό να γίνεται. Οπότε θα ξέρουμε την Κυριακή οριστικά. Όχι, θα ξέρουμε. Περιμένουμε την Κυριακή οριστικά. Αν έχουμε μια διαφορετική εικόνα από αυτή που είχαμε χθες, να κλειδώσει και μαθηματικά η υπόθεση της ανόδου και να ασχοληθούμε πλέον και επίσημα με όλα τα υπόλοιπα. Γιατί όσο δεν υπάρχει αυτό το μαθηματικό, υπάρχουν και διάφορα προσχήματα. Για να ανοίξουμε την κουβέντα για το χθεσινό παιχνίδι. Παραδείγματος χάρη, χθες ο προπονητής είπε ότι εγώ έχω στο μυαλό μου τη μαθηματική εξασφάλιση. Είναι σαν να μου είπε στο τέλος του αγώνα, τουλάχιστον εγώ έτσι το κατάλαβα. Είναι σαν να μου είπε και το χ καλό είναι. Θέλαμε ναι να κερδίσουμε και αλλά και το χ που εγώ θέλω, έχω το μαθηματική εξασφάλιση, οπότε πήρα ένα βαθμό, θέλω άλλους 5. Κάπου με βρίσκει αντίθετο και εδώ μεταξύ ο Σπανός μου έχει δημιουργήσει ένα περίεργο συνέστημα. Δηλαδή, ενώ μέχρι να εξασφαλίσει τη διαφορά τη μεγάλη και να λέμε όλοι ότι ο Άρης είναι στη Super League, δηλαδή εκεί που η διαφορά ήταν στον 1, στους 2, στους 3, στους 4 βαθμούς, δεν μου έδειχνε άγχος, δεν μου έδειχνε ότι έχει πίεση. Πραγματικά λειτουργούσε ως προπονητής του Άρη επικοινωνιακά, ενώ έτσι το αγωνιστικό είναι ένα άλλο κομμάτι. Και μιλούσε έτσι όπως θέλω να ακούω να μιλάει ο προπονητής του Άρη. Πάντα για τη νίκη, πάντα να μην ψάχνει να βρει δικαιολογία. Και από τη στιγμή που το εξασφάλισε και θεωρητικά θα μπορούσε και ο ίδιος να είναι πιο άνετος, παιδί μου, να είναι λιγότερο αγχωμένος, να μιλάει λίγο διαφορετικά. Μου το γύρισε. Δηλαδή, χθες νομίζω είναι τελείως άστοχης η τοποθετήση του και το ξαναλέω για έναν άνθρωπο ο οποίος στα δύσκολα, επικοινωνιακά, το συζητούσαμε, το λέγαμε, εκφράζονταν και όχι μόνο εμείς, το λέει και ο κόσμος του Άρη, έτσι όπως θέλω να ακούω τον προπονητή του Άρη. Τώρα, εντάξει, ίσως να χθες να πήγε και να αμυνθεί λίγο γιατί κατάλαβε και αυτός ότι η ομάδα ήταν πολύ κακή. Το είπε άλλωστε, ότι έκανε το χειρότερο της πρωτοημίχρονου. Εντάξει, είναι από τα παιχνίδια που ό,τι πλάνο και αν έχει καταστρώσει ο προπονητής, όταν εμφανίζεται έτσι η ομάδα στον αγωνιστικό χώρο, πάει κατά διάολο, πάει στράφη. Δηλαδή, η κίνησή του δηλαδή από το 20-25, ως την αντιληφθήκατε, ενώ ήταν διαφορετικό το πλάνο το οποίο είχε δουλέψει όλη τη διάρκεια της εβδομάδας, δηλαδή να πιέσει λίγο ψηλά όπως φυσιολογικά θα έπρεπε να κάνει, να γυρίσει δηλαδή από το 20-25 την ομάδα πίσω και να έχει συντριπτική κατοχή από όλων πόντου, βλέποντας ότι οι ποδοσφαιριστές του δεν είχαν διάθεση, δεν είχαν κουράγια, δεν είχαν δύναμη, δεν είχαν φρεσκά, δεν είχαν τίποτα στην ουσία στο πρώτο ημίχρονο για να κάνουν τα απαραίτητα, δηλαδή τα βασικά, τα απολύτως βασικά στον αγωνιστικό χώρο. Πώς να μην ανέβει ο αντίπαλος όταν πέσει χωρίς φορ? Δηλαδή είναι δυνατόν τώρα, αυτό το έχουμε πει χιλιάδες φορές. Και εντάξει, νιώθω και λίγο άβολα με κάποια παιδιά που το Διαμαντόπουλο που ήταν αξιοπρεπέστατος καθ' όλη τη διάρκεια του πρωταθλήματος, χρειάζεται να παίζει χωρίς φόρο όλη τη διάρκεια του πρωταθλήματος. Μισό λεπτό όμως. Συμφωνώ. Όμως. Είναι λίγο άκουσο. Όταν ο Καπνίδης και ο Μπαστακός στη συγκεκριμένη περίπτωση, Αλέξη, δεν έχουν πάρει μία ευκαιρία και έχω δει τον Γκάσο 5 φορές σεντερφόρ, όχι συγγνώμη, να βάλεις 2 φορές τον Καπνίδη και 2 φορές τον Μπαστακό και μετά να ξαναγυρίσεις τον Γκάσο. Αυτό με τον Γκάσο να πρέπει να παίξει δεξί μπακ, αριστερό εξτρέμ, δεξί εξτρέμ, σέντερ φορ. Δηλαδή, ήμαρτον. Τζάμπα, ασχολούμαστε και στοχοποιούμε και το παιδί συνέχεια. Πώς να το. Είναι ο Γκάσος. Είναι ένας καλός ποδοσφαιριστής για τα επίπεδα της Football League. Μέχρι εκεί, στη θέση του, τρέχει, έχει πνευμόνια, είναι μάχημος. Μέχρι εκεί. Πήγε να βγάλει μια κάρτα χθες και την έζησε στα Περιστέρια. Θα μου πεις τώρα με το ποιος έβγαλε. Έβγαλε μήπως ο Πλατέλας, έβγαλε ο Μπαργκάν. Είναι άδικο να στοχοποιούμε και πάλι το συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή για μια επιλογή που έκανε ο προπονητής και να απομονώνουμε για παράδειγμα το γεγονός ότι βασικά εργαλεία της ομάδας χθες ήταν σε κάκιστη ημέρα. Για μένα αυτά είναι κύκλος. Όπως είναι ο Μουμίν, δηλαδή παιδιά τα οποία χθες ήταν σε πάρα πολύ κακή ημέρα.
και δεν δικαιολόγησαν σε καμία περίπτωση την παρουσία του στο, στον αγωνιστικό χώρο. Γι' αυτό λέω, χώρο. Δώσε και μια ευκαιρία ότι, σε κάποιον άλλο. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή, επειδή δεν λέω ότι είναι το σωστό, φαίνεται ότι υπάρχει μια χαλαρότητα στην ομάδα, καλός ή κακός, κακός θα πω εγώ, υπάρχει αυτή η χαλαρότητα και έχει πολλές αναγνώσεις. Συγγνώμη, σε διακόπτω. Δεν είδα χαλαρό το Δελιζήσι. Δεν τον είδα καθόλου χαλαρό. Όχι σε όλη την ομάδα. Δεν αναφέρομαι σε όλη την ομάδα και ποτέ δεν μπορούν να είναι και οι 11 χαλαροί. Γιατί όμως. Απλά όταν βλέπω. Ούτε όταν, τον Ιτζόγλου τον είδα χαλαρό. Βλέπω απλά ότι υπάρχει μια. Υπάρχουν κάποιοι ποδοσφαιριστές που είτε είναι πολύ φορτωμένοι από παιχνίδια, είτε τους λείπει πλέον η φρεσκάδα, είτε έχουν επαναπαυθεί, είτε ωραία. Έχουν ξεμείνει από ιδέες. Όπως ο Πλατέλας για παράδειγμα που πέφτουν όλοι πάνω του, γιατί είναι το μισό παιχνίδι του Άρη και παραπάνω που περνάει από τα πόδια του. Εγώ νομίζω σε αυτή την περίπτωση ο προπονητής του Άρη προκειμένου θα μπορούσε να αντλήσει κάποιες επιλογές από τον πάγκο της ομάδας. Όχι ότι θα άλλαζε δραματικά το παιχνίδι της ομάδας. Δεν περιμένετε να δείτε τίποτα παπάδες. Δεν τις είδαμε κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Δεν τις δούμε τώρα. Απλά παιδιά τα οποία ενδεχομένως θα μπορούσαν να έχουν ένα μεγαλύτερο κίνητρο να δείξουν πέντε πράγματα. Όχι γιατί απαραίτητο σε κυνηγήσουν να μείνουν στην ομάδα, που και αυτό παίζει, αλλά ένα συμβόλαιο στην επόμενη χρονιά σε κάποια άλλη ομάδα. Μπαστακός, Χαντή. Θα μπορούσες, για παράδειγμα, να, όπως επίσης πληροφορήθηκα, και εδώ πρέπει να το πούμε αυτό, ότι έπαιξε με πρόβλημα, ήταν άρρωστος και είχε και αυτός πρόβλημα με γαστρεντερίτιδες όλη την προηγούμενη μέρα ο Βαλεριάνος. Και ποιο, άλλο ένα λόγο. Γιατί να πει. Ο οποίο ήταν από του πολύ κακού. Βάλτο Τζουμάνι. Πολύ κακού στον αγωνιστικό χώρο. Και πραγματικά δηλαδή είναι κάποια πράγματα τα οποία. Μία μονή με τρει-τέσσερι παίκτε, εσύ, Αλέξη. Όχι, εδώ υπάρχει και άλλο και θέμα τώρα. Εντάξει, δεν είναι ότι δεν υπάρχει. Ότι υπήρχε μονή. Δεν το ήξερε κανένα. Ποιο θα το ξέρει. Ότι ήταν άρρωστο. Ο προπονητή το ήξερε. Όχι. Με αυτό τώρα ευθύνη του παίκτη τώρα, ρε φίλε. Εντάξει, δηλαδή υπάρχουν πράγματα τα οποία είναι λίγο. Σου λέει άμα πω. Απλά πιστεύω ότι σε αυτά τα παιχνίδια θα μπορούσε ενδεχομένως να αντλήσει κάποιες επιλογές ο προπονητής από ποδοσφαιριστές οι οποίοι ίσως θα είχαν ένα μεγαλύτερο, πιο αυξημένο κίνητρο σε σχέση με κάποιους άλλους, οι οποίους έχουμε δει 25-24 παιχνίδια στη σεζόν και ενδεχομένως δεν έχουμε να δούμε και κάτι παραπάνω από αυτούς. Αυτή είναι η μοναδική ενδεχομένως έτσι, η κουβέντα που μπορεί να γίνει από αυτό από τη στιγμή που το ρόστερ της ομάδας δεν αριθμεί 18 παίκτες, αλλά 25-26 ποδοσφαιριστές. Εγώ σου λέω από την αρχή, λέω ότι θα διαφωνήσω με όποιους κατά καιρούς δεν αντιλαμβάνονται γιατί ο Κάσος παίζει σε κάποια εκτός έδρας παιχνίδια extreme, γιατί. Οι βοήθειες που δίνει, ειδικά στα δύσκολα εκτός έδρας παιχνίδια. Εντάξει, είδες ότι δύο βοήθειες που τις έδωσε στην άμυνα, για παράδειγμα στο πρώτο ημίχρονο, τις έβγαλε με την ταχύτητά του και τις επιστροφές που είχε. Δεν μπορώ όμως να δεχτώ. Αυτά βλέπει προφανώς ο προπονητής και τον χρησιμοποιεί. Μπαίνει φορ. Αυτό δεν μπορώ. Όταν και πρόσεξε. Και λες. Ο Διαμαντόπουλος ήταν άρρωστος. Είναι προφανές ότι δεν υπολογίζει καθόλου τον Μπαστακό για κάποιο λόγο ο προπονητής. Δεν ξέρω τι βλέπει. Ήρθε με δική του τέτοια όμως. Με δική του εισήγηση ήρθε. Εδώ υπάρχει το, ένα... το Γενάρη. Υπάρχει και αυτός ένα... και ο Χαντή. Είναι πλέον ξεκάθαρο ότι δεν τον υπολογίζει. Ο Χαντή. Δεν... Ο Χαντή. Ο Κανακούδης που λες για τον Βαλεριάνο. Μα... Βέβαια στο συγκεκριμένο παιχνίδι έγιναν κάποιες επιλογές με γνώμονα ότι υπάρχει και εμβόλυμη αγωνιστική την Τετάρτη. Φαντάζομαι ότι ο κανένας προπονητής έχει στο μυαλό του ότι θα βάλω αυτόν σήμερα και επειδή μεσολαβεί πολύ γρήγορα ένα παιχνίδι την Τετάρτη, θα βάλω κάποιον άλλο στη θέση του, ένα πιο φρέσκο την Τετάρτη. Εδώ λέω ότι είναι ντεφορμές δηλώσεις. Λέει ότι τον έβαλα 35 λεπτά τον Διαμαντόπουλο, γιατί είχε πυρετό το Σάββατο κτλ. Για να τον έχω και την Τετάρτη. Δηλαδή, συγγνώμη, μένουν 5 μάτς. Αν δεν τον βάλεις τώρα τον Μπαστακό ή το Χαντί ή οποιοδήποτε άλλο, να τον αφήσει τον Διαμαντόπουλο να ξεκουραστεί ένα μάτς. Τη βδομάδα που έχεις 3 μάτς. Πότε θα το βάλεις. Κακώς αναλωνόμαστε σε αυτή την κουβέντα, διότι είναι ξεκάθαρο ότι δεν τον υπολογίζει Χρυσά. Δηλαδή τώρα, τι να λέμε τώρα. Ανακυκλώνουμε τώρα μία. Τον υπολογίζει. Όταν είναι άρρωστος που λες ότι ο Διαμαντόπουλος είναι άρρωστος το παιδί και πάει και ενημερώνει ότι έχω 38,5 πυρετό και ήμουνα με τα φάρμακα για την προηγούμενη μέρα πάλι γιατί έχει το γνωστό θέμα με την αμυγδαλίτιδα. Πρέπει να τις βγάλει τις αμυγδαλές του επιτέλους για να ηρεμήσει ο άνθρωπος πάνω απ' όλα. Και δεν τον χρησιμοποιεί ούτε. Δεν τον έχει κάνει στην αποστολή. Δεν σου είπα να τον χρησιμοποιήσει. Αυτό είναι, δεν τον έχει στην αποστολή, ρε φίλε. Πάνω να πει ότι δεν τον υπολογίζει. Ναι, συγγνώμη, είναι ξεκάθαρο. Δεν γίνεται. Να πω κάτι όμως. Όπως λέμε, μπράβο στον Δημήτρη Σπανό, γιατί αυτός είναι ο προπονητής με τον οποίο η ομάδα ανεβαίνει. Και αυτό επειδή είδα διάφορους να βρίζουν, να λένε άντε, είδα έναν, έλεγε πάρ τα πρόβατά σου και άντε στα γίδια, βλάχο το. Μισό λεπτό, παιδιά. Δεν τα ισοπεδώσουμε όλα.
Ο άνθρωπος έχει κάνει μια δουλειά, πετυχαίνει το στόχο. Εντάξει, ναι. Από εκεί έπειτα, ναι. Και να μην ισοπεδώσουμε και τους ποδοσφαιριστές που έφεραν την άνοδο τώρα. Εντάξει, και να πω κάτι πριν και ολοκληρώνεις. Ναι. Δεν είδαμε, παιδιά, κατά τη διάρκεια της χρονιάς κανένα τρελό ποδόσφαιρο από τον Άρη. Όχι, μην περιμένετε να το δείτε μέχρι το τέλος. Δεν θα το δείτε. Όπως δεν το είδαμε καθόλου τη διάρκεια της χρονιάς. Η ομάδα είναι συγκεκριμένων δυνατοτήτων, είναι συγκεκριμένη, έτσι φτιαγμένη από την αρχή της χρονιάς, με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Και δεν μπορεί να παίξει εύκολα. Ούτε συνδυαστικό ποδόσφαιρο μπορεί να παίξει, ούτε φάσεις πολλές μπορεί να βγάλει, ούτε να απειλήσει, ούτε να σκοράρει κατά ρυπάς μπορεί. Εντάξει, κάθε δύο παιχνίδια εννοείται ότι θα βάλεις και παραπάνω από 2-3 γκολ κατά τη διάρκεια της χρονιάς, αλλά σε γενικές γραμμές η ομάδα ούτε πολλές ευκαιρίες θα δημιουργήσει, ούτε εύκολο γκολ θα βρει, ούτε συνδυαστικό ποδόσφαιρο θα παίξει, ούτε πάνω κάτω την μπάλα που μας αρέσει να βλέπουμε θα τη ναι, δείτε. Αλλά δεν μπορεί να παίζει με μια λογική 6-4-0. Και 70-30 κατοχή ο Απόλλωνας. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτό είναι λάθος του προπονητή. Είναι άλλο αυτό που λες εσύ και άλλο αυτό που λέω εγώ στο συγκεκριμένο κομμάτι. Γιατί τα υπόλοιπα όμως, χωρίς να υπεραμυνθώ κανενός, ότι το πλάνο το οποίο το δούλεψαν και μπορούν να το επιβεβαιώσουν και οι υποσφαιριστές της ομάδας κατά τη διάρκεια της εβδομάδας ήταν να πιέσουμε ψηλά και να δυσκολέψουμε την πρώτη μπάλα του Απόλλωνα Πόντου. Πράγμα το οποίο δεν το έκανε κανείς και αναγκάστηκε ο προπονητής, τουλάχιστον έτσι όπως ισχυρίζεται ο ίδιος, να γυρίσω την ομάδα πίσω από το 20 και μετά, βλέποντας ότι δεν μπορούσε κανείς να ανταποκριθεί σε αυτό που δουλέψαμε κατά τη διάρκεια της εβδομάδας. Έρχεται δεύτερο ημίχρονο. Γιατί κάνω δύο αλλαγές σωστές. Ψηλό, και πάω τον Κάσο λίγο η τακτική. Πήγα τον Κάσο Φόρ. Με στο 75. Πιο πολύ, ήταν λίγο πιο ενεργητική. Εντάξει, απλά είναι και ο Απόλλωνας τέτοια ομάδα που και αυτή γύρω-γύρω όλοι παίζανε. Και βέβαια για να λέμε και τα πράγματα με τον Ωάτσο, γιατί δηλαδή ότι εκμεταλλεύτηκε τίποτα ο Απόλλωνας. Τίποτα. Γύρω-γύρω όλοι. Γύρω-γύρω όλοι. Και προσπαθούσε άλλο πάλι ο Απόλλωνας. Τακτικό τέτοιο προσπαθούσε με σέντρες να κερδίσει το Δελιζήση που έκανε πάρτι. Έκανε πάρτι. Τους κατάπιε και τον Σιμελίδη και τον Ηλιάδη. Και ο πιο απειλητικός παίκτης του Απόλλωνα ήταν ο Γεωργιάδης. Το δεξί μπακ δηλαδή. Εντάξει, εκμεταλλεύτηκε την κακή ημέρα και την. Προφανώς ότι δεν ήταν σε σωματικά και, καλά και ο Βαλεριάνος για να τα αποκριθεί στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Και μια σωστή κίνηση που κάνει ο Σπανός είναι που αλλάζει τον Μπαργκάν. Ναι, ναι. Που τον πάει από την άλλη. Γιατί βλέπει τι γίνεται και το ισορροπεί μετά από ένα διάστημα. Και πρόσεξε, και τον πάει από την άλλη. Και μόλις τον πάει από την άλλη, γίνεται η φάση από την άλλη από τον Γεωργιάδη. Βγαίνει από την άλλη πλευρά. Ναι. Εντάξει. Θα πούμε και άλλα πραγματάκια και για την περίεργη διαιτησία χθες του Αγγελάκη και για κάποια άλλα που συνέβησαν στον αγωνιστικό χώρο. Θα μπορούσε να δώσει ένα πέναλτι. Γενικότερα, που είχαμε στο χθεσινό παιχνίδι. Ρεπορτάζ φυσικά εννοείται και για την επόμενη μέρα, γιατί μας ρωτάτε και αρκετά τι γίνεται, αν έχουμε κάτι νεότερο με τις κινήσεις Καρυπίδη και για το τηλεοπτικό. Θα σας δώσουμε ρεπορτάζ για τη συνάντηση που πραγματοποιήθηκε το περασμένο Σάββατο στην Αθήνα με τις 8 άστεγες ομάδες της Super League. Όλα αυτά εδώ, αφού όμως πρώτα είμαστε υποχρεωμένοι τώρα να κάνουμε το πρώτο μας διάλειμμα και να επιστρέψουμε σε λίγο. Συνεχίζουμε, είμαστε στο δεύτερο ημίωρο της εκπομπής εδώ του Όλα Μποτάρη στο Λίμπρο Πάζος Τουνισμένης στους 107.4 FM και εννοώ αυτό που θέλετε να γράψετε και αποστολή στο 54526 για οτιδήποτε θέλετε. Είμαστε στη διάθεσή σας. Μιλάμε για ποδόσφαιρο με αφορμή το χθεσινό παιχνίδι με τον Απόλλωνα Πόντου και αυτά που απομένουν, ουσιαστικά είμαστε στο τελείωμα μιας χρονιάς η οποία από ό,τι φαίνεται ο στόχος επιτυγχάνεται, απλά να μην χαλάσει λίγο η εικόνα στα τελευταία αυτά παιχνίδια. Και κανονίστε να πηγαίνουμε τις 2-3 τελευταίες αγωνιστικές και να λέμε άλλον ένα βαθμό θέλει ο Άρης για μαθηματικά. Ήταν άτυχος. Έχει δύο ματσάκια τώρα μέσα στην εβδομάδα που με δύο ομάδες οι οποίες είναι σοβαρές, δεν είναι από τις αμελητές ποσότητες του πρωταθλήματος. Δηλαδή και ο Απόλλωνας της Λάρισας είναι μια στρωτή ομάδα. Δηλαδή πρέπει να προσπαθήσει την Τετάρτη. Μια χαρά είναι, φίλε. Έχασα την Παναχαϊκή, έφαγε είναι 4, μια 3 έφαγε προχθές. Μια χαρά είναι, δηλαδή είναι στρωμένη ομάδα, δεν είναι μια κακή ομάδα. Άμα τα πάρεις αψήφιστα αυτά τα δύο παιχνίδια. Α, ναι. Θα έχεις πρόβλημα. Δηλαδή στο Καραϊσκάκι τώρα την Κυριακή που θα πας στην Άρτα, που θα είναι το κοσμικό γεγονός της χρονιάς, περιμένουν να σε κερδίσουν τώρα. Άμα σε βρουν και χαλαρό, άλλο που δεν θέλουν. Γι' αυτό λέμε πρέπει να υπάρχει μια σοβαρότητα σε αυτά. Και σεβαστείτε, ρε παιδιά, και τον κόσμο. Ήρθε χθες 2-3 στο γήπεδο. Μην τους ξενερώνετε έτσι τώρα με αυτόν τον τρόπο. Σε εκτός έδρας μάτς, νομίζεις ότι φιλοξενούμε. Μην κερδίσετε άμα δεν μπορείτε. Γιατί και σε άλλα μάτς δεν κέρδισε φέτος ο Άρης, εντάξει. Ναι. Όταν ειδικά δεν σκόραρε, αλλά κάνε πέντε φάσεις. Πράγματα. Δηλαδή προσπαθήστε καλυθέα, λίγο παραπάνω. Ναι. Μα δείξτε λίγο πάχθες. Οπότε δεν έχω αυτό το πάθος που είδαμε όλη τη χρονιά. Τίποτα.
Δηλαδή μην το ξενερώνετε έτσι τον κόσμο. Εντάξει, καταλαβαίνω σε ένα σημείο και οι ποδοσφαιριστές, όταν έχει ξεκινήσει, ξέρει και τώρα μια κατάσχετη ονοματολογία και προπονητολογία και τον προπονητή βάζω σε αυτή την κατηγορία, σου λέει τώρα εμεί αύριο που κατάπεσαι δεν θα είμαστε εδώ πέρα. Okay. Πάρε το επόμενο συμβόλαιο, ρε φίλε. Γιατί τώρα και ο Σπανός και οι παίχτες χαλάνε την καλή τους εικόνα, τη μέχρι τώρα καλή εικόνα. Τα χαλάσανε. Έχουν δύο παιχνίδια τώρα, μπορούν να ρεφάρουν την κατάσταση. Αυτά τα δύο που έχει μέσα στη εβδομάδα η ομάδα έχουν τη δυνατότητα να ρεφάρουν λίγο τις εντυπώσεις και πρέπει να το κάνουν και για τους εαυτούς τους και για τον κόσμο που θα πάει την Τετάρτη στο γήπεδο και να εξασφαλίσουν και μαθηματικά πλέον να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία και ουσιαστικά εφόσον συμβεί αυτό από την. Από τη Δευτέρα με το καλό μετά από αυτά τα δύο παιχνίδια να ξεκινήσουμε πλέον με κάθε επισημότητα την κουβέντα για την επόμενη μέρα. Εντάξει, απλά πράγματα. Τώρα για τους φίλους εδώ που λένε στέλνουν κάποια μηνύματα για το υβριολόγιο του Καλαϊτζίδη. Εγώ που τώρα την τηλεόραση μου κάνει, παιδιά, να σου πω για να συμπληρώσω, ακούστηκε 2-3 φορές γιατί ήταν στον τέταρτο που τα έλεγε ότι βγάλ τον επιτέλους τον Αλυταρά, το δολοφόνο, το 3. Το είπε 3 φορές, ακούστηκε στην τηλεόραση. Το 3 είναι ο Σόουζα. Προφανώς δεν έλεγε το δικό του τον παίχτη. Εγώ θέτω ένα ερώτημα τώρα, διότι υπάρχουν καταγγελίες από τον πάγκο της ομάδας του Άρη ότι καθ' όλη τη διάρκεια των 90 λεπτών υπήρχε ένα κατάσχετο υβρεολόγιο από πλευράς Καλαϊτζίδη προς κάθε άνθρωπο του πάγκου της ομάδας. Εντάξει, έχει τα προηγούμενά του, έχει τα δικά του, τα προσωπικά του. Αλλά ο τέταρτος τι κάνει, ρε παιδιά? Ποια είναι η αρμοδιότητά του? Η αρμοδιότητά του χθες ξέρετε ποια ήτανε? Να πηγαίνει να του λέει ήρεμα. Να πηγαίνει στο Σπανό και να του λέει πέρασε στην άσπρη γραμμή που έχεις τη δυνατότητα να δίνεις οδηγίες. Ή μη σηκώνεστε και οι δύο, εσύ και ο βοηθός σου. Ο κανονισμός λέει ότι πρέπει ένας από τους δύο να είναι αυτός που θα δίνει οδηγίες. Δηλαδή είμαστε σοβαροί τώρα. Σου λέω το έδειξε τηλεόραση 3 φορές. Είμαστε σοβαροί τώρα, κύριε Βουρνέλη, που είσαι ο τέταρτος διαιτητής. Αγκαλιά τον είχε έτσι και του έλεγε ήρεμα. Εντάξει, οκ, να τον ηρεμήσει, να προσπαθεί, δεν λέω. Αλλά ποια είναι, όταν βλέπεις ότι βρίζει τους ποδοσφαιριστές του Άρη που περνούσαν από μπροστά του, βρίζει τον πάγκο της ομάδας. Γιατί έχει τα προσωπικά του, οκ. Και πάλι ήρεμος ήταν. Ναι, εσύ είναι τέταρτη, τι κάνεις δηλαδή? Εγώ επειδή. Πα και κάνει παρατηρήσει στον πάγκο του Άρη, μη σηκώνεστε και οι δύο. Επειδή ξέρω ότι είστε καλά, Ιτζίδης, ήταν ήρεμος παιδιά χθες. Ναι. Ίσως αυτό ρε, μπορεί να τον ρίξει και ο Βουρνέλης της Σαλονίκης κιόλας. Σου λέει για τα δεδομένα του είναι ήρεμος. Οπότε άστο, εντάξει. Και έχω την αίσθηση ότι περισσότερο μετά το 75 έτσι λίγο ξέφυγε. Με ένα μαρκάρισμα εκεί του Σόζο, πήρε κίτρινη. Ναι. Εκεί ξέφυγε λίγο παραπάνω. Γενικά ήταν ήρεμος. Γενικά θολώνει ρε παιδί μου, κατά τον 90 λεπτού. Το ζει, το παθιάζει. Θολώνει. Είναι... Πάντως είναι δεύτερη κίτρινη κάρτα στο Γκαλί, επειδή βλέπω κιόλας διαβάζει, είπε και αυτό δεν ήταν αποβολή. Απευθείας κόκκινη, όχι απλά δεύτερη κίτρινη. Εντάξει, η διαιτησία έπαιξε 80-20 χθες τώρα. Εντάξει, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Απλά δε, όταν έχει αυτή την εικόνα και εντάξει, δεν έχει δώσει και απέναλτη, που μπορεί να πει άντε, το θεώρησε ακούσιο το χέρι, αν και η μπάλα πάει προς τα δίχτυα. Αλλά τέλος πάντων και εμείς δεν ασχοληθήκαμε με τη διαιτησία γιατί δεν έχει και επί της ουσίας να ασχοληθούμε στο συγκεκριμένο μάτς. Βέβαια είναι δύο διαιτητές από Θεσσαλονίκη, έτσι. Και ο πρώτος και ο τέταρτος και ο ένας ο βοηθός είναι από Θεσσαλονίκη. Είναι Μακεδονίας, Βαγγέλη μου, γραμμένε μου. Τέλος πάντων. Υπάρχει πεντακάθαρη φάση για πέναλτι και υπάρχει και μια φάση που κόβεται καθαρά ο Μπαργκάν που φεύγει στην κόντρα επίθεση. Υπάρχουν δύο ξεκάθαρες περιπτώσεις χθες στο παιχνίδι. Στο οποίο αδικήθηκε ο Άρης. Είδα και μωρό. Φεύγει και σφυρίζεται φάουλ. Ενώ δεν έχει κάνει φάουλ, γιατί φεύγει και ανοίγονται και δύο παίκτες. Νομίζω ένας αριστερά, ένας δεξιά. Έχει τη δυνατότητα ώρα να φύγει με πολύ καλές προϋποθέσεις στην κόντρα επίθεση. Ναι. Εντάξει, και τον κόβει. Με ανύπαρκτο φάουλ. Υπήρχαν δύο ξεκάθαρες, νομίζω, εις βάρος του Άρη αποφάσεις. Αλλά τώρα, όπως λες, αμή κολλάμε τώρα σε αυτό. Εντάξει, ας δούμε τα δικά μας, ας δούμε τι πρέπει να γίνει στην ομάδα να πάρει καταρχήν. Εντάξει, η ομάδα θέλει πολύ μεγάλο. Πέρα από τα δύο μάτς που είπαμε ότι πρέπει να κλείσει με σοβαρότητα. Τετάρτη τώρα θα έχει αλλαγές. Τι προβλέπεις? Πιστεύω θα έχει. Ρεπορτάζ δεν υπάρχει ακόμα, δεν δοκίμασε. Κάτι λογικά αύριο θα δοκιμάσει. Πιστεύω θα έχει. Πρέπει να έχει όμως. Καταρχάς έχει θέμα ο Αναγνωστόπουλος. Πάλι. Δεν θα παίξει μέχρι το τέλος της σεζόν. Αφού έκανε χείριση. Δεν θα παίξει γιατί υπολόγιζαν ότι μήπως προλάβει τα δύο τελευταία παιχνίδια και είχε πραγματικά άγιο. Τελευταία στιγμή πρόλαβαν την περιτονίτιδα για να πάθει πολύ μεγάλη μόλυνση. Καλά, εδώ και να αναγκαστεί να μείνει στο νοσοκομείο και αρκετές μέρες. Του κάνα και μια μεγάλη τομή λαπαροσκοπικά. Ήταν πραγματικά τυχερός μέσα στην ατυχία του. Αθλητής, ο οποίος συνεχώς είναι μέσα στους γιατρούς. Και τι, τον κάνουν εξετάσεις, κάνει. Θα μου πεις η σχολικοειδητήδα.
όταν εμφανίζει, δεν θα να πει ότι στην αρχή τη σεζόν δεν είναι καμιά ασθένεια. Είναι τις τελευταίες 10 μέρες πρέπει να έχει πάει στο γιατρό, 15. Ναι, αλλά πήγε και νοσηλεύτηκε. Αθλητής και δεν τον είδα. Και ευτυχώς πήγε στον γιατρό του. Έκανε, είδαν τα λευκά του ατμόσφαιρα, ήταν υπερδιπλάσια στην ένδειξη και αναγκάστηκαν, τον έστειλαν κατευθείαν να κάνει αξονική τομογραφία και εκεί με το που βλέπουν στην αξονική, όπως είσαι, παίρνα μέσα και τη γλίτωσε στο τσακ που λέμε. Θα παίξει κάτι μοίρα στα μάτσα. Ο Αναγνωστόπουλος. Εδώ τώρα, κοιτάξτε τι λέμε, τι εννοούμε όταν λέμε μέσα στη διάρκεια της χρονιάς με τον Χρύσανθο. Γιατί μας αρέσει, εγώ τουλάχιστον αυτό κάνω, πάντοτε με βάση το ρεπορτάζ να σας λέμε πράγματα και όχι από το μυαλό μας να τα βγάζουμε ή γιατί θέλουμε να δημιουργήσουμε εντυπώσεις για ελλείμματα στο κομμάτι οργάνωσης και επικοινωνίας διοίκησης ποδοσφαιρικού τμήματος. Αυτή τη στιγμή ο Αναγνωστόπουλος είναι off. Ο γιατρός του είπε σε ένα μήνα προπόνηση, άρα ο Βίντερζεν. Τελειώσαμε. Και δεν θα το ρισκάρει φυσικά γιατί αυτό το επόμενο μπορεί να πάει σε μια κύλη. Στο σημείο. Δεν υπάρχει λόγο. Δεν υπάρχει λόγο. Οπότε off μέχρι το τέλος της σεζόν. Ο Άρης αυτή τη στιγμή έχει δύο τερματοφύλακες διαθέσιμους. Μάλιστα. Τον Καντιμίρη, χρόνια του πολλά. Χρόνια πολλά, Γιώργο. Και στο Δελιζήσι. Και στο Γιώργο Δελιζήσι. Και τον Μαντζάρη. Μάλιστα. Ο Ντίνος ο Αρβανίτης, ναι. Ο οποίος κάνει προπονήσεις με την μεγάλη ομάδα από την προετοιμασία κιόλας. Το περασμένο καλοκαίρι. Και παίζει στα παιχνίδια της ομάδας του Πασχάλη Μελισσά, δεν έχει γίνει εκπαιδευόμενος. Δεν έχει κάνει αυτή τη μετατροπή που πρέπει στο δελτίο του, ώστε να έχει μπορεί, δικαίωμα. Να πάσεις, μπορεί. Δεν μπορεί. Μπορεί να γίνει μόνο σε μεταγραφικές περιόδους. Δεν έγινε το Γενάρη από αμέλεια, από αυλεψία, γιατί δεν ασχολήθηκε κανένας, γιατί δεν υπάρχει οργάνωση, ενώ υπήρχε εισήγηση να γίνει. Και βλέπετε τώρα τι γίνεται. Και λέω μία στο εκατομμύριο. Πάει ο διάλογο στο ποδόσφαιρο. Λέω εγώ τώρα κάνω το συνήγορο του διαβόλου. Αποβάλλεται την Τετάρτη ή χτυπάει στην προθέρμανση ή ανεβάζει 40 πυρετό την Τρίτη το βράδυ. Μάντζαρι non-stop. Δηλαδή να είμαστε παιδιά λίγο προσεκτικοί, ρε παιδιά. Αυτά είναι τα πράγματα που σας λέμε κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Ότι οργανωθείτε. Γράψτε τώρα αυτό που είπα, Αλέξη, παιδιά. Κάντε τον άνθρωπο. Εκπαιδευόμενο απλά θα τον κάνατε. Τον Αρβανίτη. Τίποτα, δεν χρειάζονταν κάτι περισσότερο. Μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί. Είσαι σίγουρος. Επειδή ρώτησα και τον Στάθη το Φρυλίγκο και τον Παύλο το Μυροφορίδη, γιατί το δημοσιογράφο. Το εισήγησε να γίνει. Ποιος το έγινε ποτέ. Εγώ το κάνω. Ο προπονητής είπε το Γενάρη, με την εισήγηση και του Αντώνη του Λικούρη, του προπονητή τερματοφυλάκων, ο οποίος έχει διαγνώσει μια πολύ σημαντική βελτίωση στον Ντίνο τον Αρβανίτη. Παιδιά, το παιδί έχει θέμα, έχει προοπτική. Με το εκπαιδευόμενο δεν είναι και τίποτα. Είναι απλά να αλλάξει το δελτίο. Δηλαδή, να είμαστε λίγο. Σκέψου τώρα να γίνει μια στραβή. Ναι. Σκέψου τώρα να γίνει μια στραβή. Δεν ζήσεις. Όχι, συγγνώμη. Κάσος. Γάντια, κασάρα και έχω κάσο κάτω τα γκολπόστ. Και το ρώτησα και το ψάξα γιατί μου κίνησε την περιέργεια. Ξέρεις το δημοσιογραφικό τέτοιο. Και λέω ρε παιδιά, άμα τυχόν τώρα έχουμε, λέω. Έχω κάσο. Ναι. Και ρωτάει και λέει δεν μπορεί να γίνει. Λέει μόνο σε μεταγραφική περίοδο. Μπορεί να γίνει αυτό. Μήπως μπορεί, ρε φίλε, πάει κανένα παραθυράκι. Το ρώτησα, ρε φίλε. Τώρα τι να σου πω τώρα. Δεν ξέρουν οι άνθρωποι τον κανονισμό. Κάτι θυμάμαι ότι γινόταν και. Πού θυμάσαι λάθος. Το ρώτησα σου. Αυτός που παίζει από την κάμερα βγαίνει. Την Παρασκευή το ρώτησα. Το ψάξα γιατί. Γιατί ναι. Είδα, λέω τώρα παιδιά τι γίνεται. Δύο τερματοφύλακες μείνανε. Μήπως ο Αρβανίτης και εγώ αυτό ρώτησα. Μήπως ρε παιδιά μπορούμε να κάνουμε, λέω. Όχι, λέει μόνο σε μεταγραφή περίοδο. Να το ξαναψάξουν, μήπως γίνεται. Θυμάμαι ότι είχε γίνει μια φορά. Καλά, μην προτρέπουμε τώρα. Μην προτρέχουμε, ναι. Μάλλον. Και προτρέπουμε. Ναι. Δεν μπορεί να μην γίνει και τίποτα. Είναι και λίγα τα παιχνίδια. Αλλά. Ποτέ δεν ξέρει, παιδιά. Σου λέω αν είσαι πυρετός. Ένα άρρωστο το παιδί. Ένα από του δύο. Θα παίξω άλλο. Και στον πάγκο. Ο Κάσος. Κάτσω εγώ. Τερματοφύλακα. Ο Κάσος σου λέω. Κάσος για τερματοφύλακα. Έχει δυνατό παιδί ψηλό. Ποιο πάνω ψηλό είναι, κάτσο πάνω. Ο Δελιζής μπορεί να παίξει. Ο Λικούρης. Μια χαρά να του. Λικούρης μια χαρά είναι και τα πόδια του είναι σούπερ. Τελειώσαμε. Τέλος πάντων, λοιπόν, όλα αυτά του χρόνου πρέπει αντιλαμβάνεστε θα έχουμε πολλαπλάσια θέματα. Δεν είναι τίποτα να το κάνεις αυτό. Μα δεν έχει ούτε χρήματα, είναι χρειάζεται τίποτα. Είναι θέμα οργάνωση. Μια μετατροπή είναι, τον κάνεις εκπαιδευόμενο, μου αλλάζει το χρώμα. Γι' αυτό πρέπει να γίνεται από ροζ κίτρινο, ναι, κίτρινο ροζ, κάτι τέτοιο. Γι' αυτό χρειάζεται διευθυντής γραφείων, χρειάζεται
να υπάρχουν άνθρωποι και στο εμπορικό, χρειάζεται να υπάρχουν άνθρωποι και στα γραφεία, χρειάζεται άνθρωποι να υπάρχουν γενικότερα. Γιατί μην ξεχνάμε, αν φύγει φέτος ένα μεγάλο κομμάτι όλων αυτών, τα χειρίζονται Μυροφορίδες. Ναι, και να μην πω το 80-70. Αυτό 70... το έλα μωρέ και τα λοιπά τώρα δεν είναι παιδιά λειτουργία σοβαρής επαγγελματικής ομάδας. Το έλα μωρέ δεν πας πιθανά με το έλα μωρέ. Εντάξει, θα δούμε. Θα δούμε γιατί πρέπει, οφείλουμε βέβαια να τους δώσουμε και το χρόνο, γιατί θα υπάρχουν και κάποια χρήματα ναι, παραπάνω. Στη Super League δεν μπορείς να πας έτσι. Με τέτοια ελλείμματα στην οργάνωσή σου, παιδιά, ξεχάστε το αυτό. Νομίζω δεν το υπάρχει αυτό το πράγμα. Α, στη Super League, να σου πω κάτι, τα περισσότερα είναι και υποχρεωτικά. Δηλαδή, υπεύθυνοι ασφαλείας, υπεύθυνος τέτοιων, υπεύθυνος εκεί, υπεύθυνος το ένα, υπεύθυνος το άλλο. Αυτά ορίζονται άνθρωποι. Θα μου πεις, εντάξει, κάποτε ορίζονταν και παλαιότερα και ήταν ένας για πέντε δουλειές. Με αφορμή αυτό, φυσικά, να ευχηθούμε περαστικά και στον Αλέξανδρο Αναγνωστόπουλο να το ξεπεράσει το παιδί και να επιστρέψει υγιής, γιατί είναι και καλός τερματοφύλακας και καλό παιδί και καλός αθλητής πάνω απ' όλα. Και εντάξει, αυτά είναι. Συμβαίνουν. Τι να κάνεις, δεν μπορείς να πεις. Του βρέθηκε τώρα μια σχολική διδίδα. Έχει κάνει ο Καντιμήρης. Σχολική διδίδα. Επέμβαση. Καντιμήρης δεν πρέπει να προπονείται για μένα. Τον έχεις εκεί στη γυάλα. Κυριακή μόνο θα μπαίνεις μέσα. Λίγο τρεξιματάκι μόνο και αυτό προσεκτικά. Έτσι. Λοιπόν. Εντάξει. Ούτω ή άλλω όλη τη χρονιά γυμνασμένο είναι. Δεν χρειάζεται. Λίγο τρέξιμο, παιδιά. Άντε, κάνα δύο σουτάκια να του κάνει και ο Λικούρης. Έμπειρος. Είναι μόνο να μην βγαίνει έξω από την περιοχή. Ναι. Ή στο τέτα, άστο να το βάλει, Γιώργο. Παιδιά, άστο να το βάλει. Α, θα βάλουμε δύο μετά εμείς. Δεν πειράζει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, γενικότερα πάντως η εικόνα της ομάδας δεν ήταν καλή. Δεν πρέπει να τη μηδενίσουμε, δεν πρέπει να σβήσουμε ό,τι έχει προηγηθεί. Απ' την άλλη όμως δεν πρέπει και να σιγήσουμε και δεν πρέπει να πούμε εντάξει βγήκανε, ας είναι τουρίστες. Όχι, δηλαδή όχι. Όταν γυρίσουμε δηλαδή μετά τον Καρασκάκη, τελειώνει με τον Καρασκάκη το μάτς. Ναι. Και γυρίσουμε μετά από 25 μέρες. Με βατραχοπέδιλα θα πάνε στη Σπάρτη. Για την ακρίβεια, για εσάς που έχετε χάσει λίγο το λογαριασμό με αυτά τα τελευταία παιχνίδια που απομένουν, τις υποχρεώσεις του Άρη δηλαδή μέχρι το τέλος. Ο Άρης παίζει τώρα την Τετάρτη με τον Απόλλωνα Λάριστα στις 5 στο Κλεάνθης Βικελίδης. Ένα μάτς που δεν υπάρχει απευθείας τηλεοπτική μετάδοση από την διαδικτυακή τηλεόραση, το Web TV δηλαδή της ΕΡΤ. Μπορείτε να το παρακολουθήσετε. Και την Κυριακή παίζει με την ομάδα του ΑΕΚ Καραϊσκάκη στην Άρτα. Μετά έχει τις δύο αγωνιστικές κενό και επιστρέφει με εμβόλυμη αγωνιστική μεσοβδόμαδα, Τετάρτη 16 Μαΐου. Είναι η 32η αγωνιστική που πηγαίνει να παίξει στη Σπάρτη. Είναι η 32η αγωνιστική που είναι και αυτή εμβόλυμη και μετά πότε ακολουθεί πότε? 16 Μαΐου. Το Τετάρτη. Επόμενο από τώρα. Μετά τον Καραϊσκάκη. Πόσο έχει κουράσει, πόσο είναι, 20... 29, 30, 29. Τώρα πόσο έχουμε, παιδιά, 23. 29. Wow. 29 και παίζει 16 Τετάρτη το επόμενο... 18 μέρες, 20 μέρες. Έχεις wow. Ένα μεγάλο κενό. Φαντάζομαι θα δοθούν και κανένα 2-3 μέρες ρεπό τώρα μετά το μάτς του Καραϊσκάκη, εννοείται. Και μετά έχουμε το Άρης Πανσεραϊκός 20 του μήνα και τελευταία αγωνιστική 27, η 34η, όπου ο Άρης πηγαίνει να παίξει στην Καρδίτσα. Μάλιστα. Εντάξει. Γι' αυτό πρέπει να τελειώνεις μεθαύριο, την Κυριακή. Για να βάλουμε και κάποια νέα παιδιά. Ας παίξει ο Γκλεγκόπουλος μετά, ας παίξουν και να δούμε και κάποια άλλα παιδιά. Ένας ακόμη λόγος είναι και αυτός, να κερδίσει αυτά τα δύο μάτς για να παίξουν μετά στα άλλα τρία. Τα παιδιά τα οποία, όπως λες, δεν έχουν πάρει πολύ χρόνο μισή. Τώρα, για αυτό που με ρώτησες, γιατί πιάσαμε την κουβέντα και το ξεχάσαμε, νομίζω ότι στο μυαλό του προπονητή σίγουρα θα υπάρχουν κάποιες αλλαγές για να φρεσκάρει λίγο την ενδεκάδα του την Τετάρτη. Θεωρώ δηλαδή ότι θα παίξει ο Μπούρμπος αντί του Τζανακάκη δεξιά. Ο Βαλεριάνος θα μείνει μάλλον εκτός και θα παίξει ο Κανακούδης. Λογικά βλέπω να παίζει ο Νίκητς αντί του Μουμίν και ο Ντούνης βλέπω να επιστρέψει στην ενδεκάδα. Αυτές οι 3-4 έτσι. Αντί ποιο? Ντούνης του Κάσου, μάλλον του Κάσου. Ναι. Με Μπαργκάν, Ντούνη, Πλατέλα και Διαμαντόπουλο αν είναι υγιής, πιστεύω αυτοί. Είμαστε. Ο Νίκητς αντί του Μουμίν που έδειξε πάρα πολύ κουρασμένος χθες. Και στα άκρα της άμυνας
θεωρώ σίγουρη την επιστροφή του, του Μπούρμπου, ο οποίος εντάξει, ξεπέρασε και, αυτό, και αυτή την καθυστερία που ταλαιπώρησε πολλές μέρες. Θα πάρει τις ανάσεις του δηλαδή ο Τζανακάκης που πήρε τα τελευταία παιχνίδια συνεχόμενα και ενδεχομένως να παίξει και ο Κανακούδης αντί του Βαλεριάνου. Όπως και να έχει, είτε σε αυτό είτε στο, στην Άρτα, ο Κανακούδης ένα από τα δύο μάτσα θα τα πάρει 100%. Τώρα θα είναι την Τετάρτη, θα είναι την επόμενη Κυριακή. Ένα από τα δύο μάτσα θα τα πάρει σίγουρα ο Πέτρος ο Κανακούδης και νομίζω ότι αξίζει. Στα δύο παιχνίδια που έπαιξε ήταν θετικότατος και είναι ένα παιδί το οποίο και έμπειρο είναι και δυνατότητες έχει από τη μέση και μπροστά και ειδικά σε ένα εντός έδρας παιχνίδι όπως είναι τη Τετάρτη. Μπορεί να το δημιουργήσει, να σου φτιάξει κάποιες ευκαιρίες από την αριστερή πλευρά, ενδεχομένως να είναι μια καλή επιλογή για το σημείο. Και θα δούμε εάν υπάρχει διάθεση από μέρους του προπονητή να βάλει στο rotation και πάλι αυτό που έλεγες και προηγουμένως, τον Χαντί, τον Μπαστακό κάποια στιγμή. Ή θα περιμένει απλά να εξασφαλίσει και μαθηματικά και μετά να τους ρίξει μέσα. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν μπορεί να παίξει ο Μπαστακός με την Τετάρτη. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Ή ο Χαντί, όπως λες. Να φρεσκάρω λίγο την ομάδα. Όταν οι παίκτες που έχω και με βοήθησαν και ανταποκρίθηκαν και ήταν καλοί μέσα στη σεζόν, δείχνουν ότι τα τελευταία παιχνίδια δεν πάνε καλά. Δεν λέω να βάλει τον Κλιγκόπουλο, να βγάλει το Δελιζής και να βάλει τον Κλιγκόπουλο. Λέω να βάλει τον Χαντί και τον Μπαστακό. Εντάξει. Μπορεί να τους βάλει και ως αλλαγή, μπορεί να τους περάσει. Ειδικά ο Μπαστακός που είναι και ένα εντός έδρας παιχνίδι, μπορεί να δείξει κάτι. Αλλά απ' την άλλη, δεν μπορώ και να το κρίνω το παιδί και αυτόν όταν δεν τον έχω δει να παίζει. Και είναι το... φαίνεται ότι ο προπονητής έχει με κάποιους παίκτες, δείχνει να τους εμπιστεύεται παραπάνω. Αυτό φαίνεται και γιατί λέγανε κάτι για τον Καπνίδη. Ορίστε, ούτε ο Μπαστακός παίζει τώρα. Αλλά η πλάκα είναι ότι ο Μπαστακός και ο Χαντί ήταν επί σπανού. Δεν τους βρήκε. Αυτός τους έφερε. Αυτός. Καταλαβαίνω ακριβώς τι εννοώ. Τέλος πάντων. Θα δούμε. Τετάρτη ομάδα πρέπει να κερδίσει. Ο Άρης έχει και, και αυτό με ενθύνει να ξέρετε και την επιτυχία του, διότι σε συγκεκριμένους τομείς και σημαντικούς τομείς στο παιχνίδι του έχει εμφανέστατο πρόβλημα, Χρυσάνθη. Δηλαδή, έχει δύο πάρα πολύ καλά σκληροτράχυλα αμυντικά χάφ με πολλά τρεξίματα, οι οποίοι όμως αδυνατούν να δημιουργήσουν. Δεν έχει παίκτη στο 10 να μπορεί να παίξει κάθετα. Και δεν έχει επίσης, και πάλι καλά που είχε το Διαμαντόπουλο και ανταποκρίθηκε το παιδί, έναν ακόμη center forward ο οποίος να δίνει ανάσες στο Διαμαντόπουλο και να έχει και μεγαλύτερο πλουραλισμό και μια μεγαλύτερη ευκολία ο Άρης στο σκοράρισμα. Και μιλάμε τώρα για, είδες, money-money σε δύο-τρεις σημαντικούς τομείς του παιχνιδιού που λειτουργούσε φέτος η ομάδα. Και παρόλα αυτά βλέπετε ότι σχετικά άνετα και από νωρίς μάλιστα εξασφάλισε την επιστροφή στη Super League. Ο Θεοδωρόπουλος θα σφυρίξει το μάτς της Τετάρτης. Πρώτη φορά σφυρίζει τον Άρη. Κυρίως έχει σφυρίξει γάμα εθνική και ένα-δύο παιχνίδια από ό,τι έψαξα. Football League είναι δηλαδή από τους καινούριους διαιτητές. Δεν ξέρεις τι να περιμένεις δηλαδή. Από τη Φλόρινα είναι ο άνθρωπος. Καλά να τα πάει. Την Τετάρτη με βοηθούς τον Ζιγκερίδη από το Κιλκίς και τον Γκαρμίρι από τη Λέσβο. Και τέταρτο διαιτητή το Δραγούση από το Κιλκίς. Παίζει ρε φίλε Άρης από όλων Λάρισας. Και μου στέλνεις διαιτητή επόπτε τη Λέσβο. Τι λογική είναι αυτή. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω μερικές φορές. Κάθεσαι και ορίζεις και λες να έχουμε οικονομία αυτά. Και μου στέλνεις διαιτητή τη Λέσβο. Τι να πεις. Στείλω στην Κρήτη ρε φίλε. Θες να το βάλεις κάπου. Στείλω στην Κρήτη. Θα πετάξει ο άνθρωπος. Στείλω στην Κρήτη. Τη Λέσβο. Πάμε να κάνουμε το διάλειμμα και θα επιστρέψουμε σε λίγο. Δεύτερη ώρα της εκπομπής, πάντοτε εδώ στον Λίμπερο, στους 107 και 4. Θα πάμε σε ανοιχτές γραμμές να ακούσουμε και τον κόσμο σιγά σιγά, αφού είπαμε τα δικά μας. Έχουμε να προσθέσουμε κάτι για το ρεπορτάζ ή να δώσω το ένας μας το 23, 10, 2, 7 και 3 οχτάρια. Να πούμε λίγο για τα τηλεοπτικά το ρεπορτάζ. Ναι. Δώσε εσύ το εσείς μπορείτε ρεπορτάζ να φορτώνετε το σιγά σιγά το κέντρο. Παιδιά, γιατί ρωτάτε για Ουζουνίδη και τα λοιπά, για προπονητή. Η αίσθηση που έχω είναι ότι ο προπονητής θα είναι ξένος. Συμφωνώ. Εκτός συγκλονιστικού απρόπτου. Περισσότερα δεν γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή και καλώς κάνουμε και δεν γνωρίζουμε. Αλλά από την επιλογή του προπονητή θα γίνουμε σοφότεροι σε μια σειρά από ζητήματα. Δηλαδή, στο πώς θέλει ο Θόδωρος Καρυπίδης
να χτίσει τον Άρη τη επόμενη περίοδου, με ποια φιλοσοφία, γιατί ο προπονητής θα φέρει και τη δική του φιλοσοφία, τι παίζει ο συγκεκριμένος προπονητής που θα επιλεγεί, αν θα δουλεύει με νεαρούς παίκτες ή όχι, αν από την επιλογή αυτή θα υποφεληθείς και με κάποιους ποδοσφαιριστές ενδεχομένως που θα φέρει ο προπονητής. Όλα αυτά θα μας κάνουν σοφότερους όταν όμως αποφασιστούν. Πάντως η αίσθηση που έχουμε και η πληροφόρηση, αν θέλετε, είναι ότι θα πάμε σε μια επιλογή ξένου προπονητή. Τώρα για τα τηλεοπτικά, το Σάββατο έγινε συνάντηση. Ναι. Απλά να πω το νούμερο 23-10-287-888 για τις δικές σας τηλεφωνικές παρεμβάσεις. 23-10-287-888. Το Σάββατο έγινε συνάντηση. Στην ουσία ήταν ένα κάλεσμα από την πλευρά του Αλαφούζου, ο οποίος ως ο άνθρωπος που έχει την πρόσβαση και στην πλευρά του ΟΤΕ TV και λόγω της την ιδιοκτήτης καναλιού έχει τη δυνατότητα να συνομιλήσει στο ανώτερο επίπεδο με τους ηθήνοντες των μέσων. Στην ουσία αυτό που κάνανε ήταν να μαζευτούν και να σχηματοποιήσει κάθε ομάδα τις απαιτήσεις της. Δηλαδή, παράδειγμα, έλα εδώ Άρη, εσύ με πόσα χρήματα θα είσαι ικανοποιημένος. Εγώ θα είμαι ικανοποιημένος με 2 εκατομμύρια. Παράδειγμα λέμε τώρα, έτσι, δεν είναι αυτά τα πραγματικά νούμερα. Βγήκα και πει, ζήτησε 2 εκατομμύρια. Έλα εδώ Ατρόμητε, εσύ πόσα θες, εγώ θέλω 1,5 εκατομμύριο. Ώστε με βάση αυτά όλα αυτές τις απαιτήσεις των 8 ομάδων να πάμε σε μια λογική. Έλα εδώ, ο TTV. Εγώ έχω αυτές τις 8 ομάδες και θέλω 15 εκατομμύρια και για τις 8 ομάδες. Όχι, δεν δίνω 15, δίνω 13. Πολύ ωραία. Για να πάρεις τα 13 με βάση τα 15, εσύ άρπη να πάρεις ένα 800 παράδειγμα από τα 2 που ζητούσες. Μπήκαν δηλαδή σε μια τέτοια λογική και η πληροφόρηση που έχω είναι ότι στις επόμενες 2 εβδομάδες θα ξεκαθαρίσει το θέμα, γιατί συνάμα θα ξεκαθαρίσει και το θέμα του Παναθηναϊκού. Δηλαδή, στις επόμενες 2 εβδομάδες θα ξέρουμε οριστικά αν ο Παναθηναϊκός αποχαιρετά ή αν θα έχει βρεθεί το παράθυρο του παραθυρακίου προκειμένου να σωθεί. Πολύ πιθανό. Ναι. Προκειμένου να σωθεί. Άρα, αν σωθεί ο Παναθηναϊκός, μπορεί να σχηματιστεί ένα γκρουπ ομάδων που θα πάρει καλά χρήματα για να πάει πακέτο σε ένα κανάλι. Αν δεν σωθεί ο Παναθηναϊκός, έχω την αίσθηση ότι μετά ο Άρης θα τραβήξει ξέχωρα το δρόμο του και θα πάει να διαπραγματευτεί μόνος του. Ήδη έχει κάνει κάποιες διαπραγματεύσεις μόνος του, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι όταν μπορεί να πάρει σχεδόν τα διπλά λεφτά, δεν είναι ακριβώς τα διπλά, σχεδόν τα διπλά λεφτά μέσα από μια τέτοια μίνι κεντρική διαχείριση, θα είναι χαζός άμα πάει να πάρει μόνος του λιγότερα χρήματα, επειδή εμείς είμαστε μεγάλη ομάδα και επειδή διαπραγματευόμαστε μόνοι μας. Εντάξει, εγώ νομίζω ότι ο Άρης πρέπει να απαιτήσει ένα συμβόλαιο 2 εκατομμύρια. Δηλαδή, όταν ο Πανιώνιος παίρνει 2%. Παίρνει. Ναι. Ο Άρης πρέπει να απαιτήσει 2 εκατομμύρια. Αν τα παίρνει τα 2% ο Πανιώνιος, τα παίρνει αλλιώς. Τα παίρνει γιατί κάποιος είπε να τα δώσουν. Δηλαδή, συγγνώμη, πώς παίρνει 2%. Δεν μπορεί να παίρνει 2% ο Πανιώνιος. Και παίρνει 1% η Λάρισα. 2%. Είναι ένα συμβόλαιο το οποίο έχει άλλες προεκτάσεις. Ξεκάθαρα. Έχει άλλες προεκτάσεις, ρε φίλε. Έχει και είναι φανερό. Αν ισχύει αυτό. Γιατί μπορεί, λέγεται κιόλας, έτσι, λέγονται διάφορα. Εντάξει, μπορεί να μην ισχύει. Την πληροφόρηση. Μακάρι να κάνω λάθος, γιατί όντως είναι. Εμένα μου φαίνεται υπερβολικό όταν η Λάρισα και είναι ο Κούγιας. Αν ο Κούγιας παίρνει 2% Πανιώνιος, θα τα έχει κάνει μπάχαλο τώρα. Καλά, το μπάχαλο το έχει κάνει. Το 2% επίσης, γιατί είναι το 2%. Το 2% είναι για 2 χρόνια, μήπως. Όχι. Μου φαίνεται εξωπραγματικό το νούμερο. Τον 2%. Τέλος πάντων. Θα δούμε τι ακριβώς θα συμβεί. Ο Άρης πάντως η πρόταση είναι πολύ μικρότερη από το 2% που είχε από την Νόβα, αλλά είναι στην αρχή ακόμα. Νομίζω ότι τώρα βλέποντας και όλα αυτά, γιατί ξέρεις, παίζουν ρόλο και αυτά που έχουν μεσολαβήσει, δηλαδή η εικόνα του γεμάτου γηπέδου με τη δόξα δράμα, το γεγονός του Άρης πάει όπου πάει, έχει πάρα πολύ κόσμο μαζί. Εντάξει, του. Και χθες είχε πάρα πολύ κόσμο στην Καλαμαριά. Όλα αυτά παίζουν ρόλο. Όπως και να το κάνουμε, είναι πολύ σημαντικό το να δείχνεις ότι παραμένει σε ένα πολύ σεβαστό μέγεθος, το οποίο πρέπει κατά κάποιο τρόπο να πληρωθεί κιόλας τηλεοπτικά, με κάποιο σοβαρό αντίτιμο και όχι με ψίχουλα. Θα δούμε. Είναι, όπως είπες, στις επόμενες 15 μέρες θα ξέρουμε τι θα γίνει και κυρίως όλα αυτά είναι σε άμεση συνάρτηση με το μέλλον του Παναθηναϊκού, ο οποίος Ευρώπη γιόκ ούτως ή άλλως. Απλά μένει να δούμε αν θα βρεθεί κάποιο
παραθυράκι, κάποιος νόμος, κάποια διάταξη, ούτως ώστε να μην πέσει κατηγορία επειδή δεν θα λάβει άδεια και απλά να έχει κάποιες κυρώσεις σαν τις κυρώσεις που είχε όταν ο Άρης δεν έπαιρνε άδεια εκείνα τα χρόνια πριν τον υποβιβασμό του, δηλαδή περιορισμός στις μεταγραφές ή οποιαδήποτε ένα χρηματικό πρόστιμο. Τώρα δεν ξέρω τι ακριβώς θα σκαρφιστούν. Δεν ξέρω και πώς ακριβώς αυτό που λες θα το σκαρφιστούν αυτό το πράγμα, γιατί δεν γίνεται να αλλάξει έτσι απλά το όλο θέμα. Δεν γίνεται να αλλάξει έτσι απλά το όλο θέμα. Θα το δούμε στην πράξη. Και τι να πω, δηλαδή έχουμε φτάσει στο σημείο να λέμε να βρεθεί το παραθυράκι για να σωθεί μια ομάδα η οποία χρωστάει 100 εκατομμύρια. Και μετά του χρόνου, ας πούμε, θα ξαναπούμε, παιδιά, ο τάδε πέφτει. Ή θα εφαρμοστούν ποινές. Το έχουμε κάνει ελάστικο. Όποτε μας συμφέρει και όποτε όποιον θέλουμε να σώσουμε, να βοηθήσουμε, αλλάζουμε κρατοδοκούν και βρίσκουμε διατάξεις και ξεχυλώνουμε τους κανονισμούς. Εντάξει, αυτό δεν είναι σοβαρή προσέγγιση και αυτά βλέπει και η UEFA και η FIFA και μας τραβήξει κανένα γκρίξτ και στρώσουμε στο τέλος και θα συχάσουμε. Γιατί να ξέρετε ότι το επόμενο που θα γίνει αυτό θα είναι, εάν μας συνεχίσουμε με αυτούς τους ρυθμούς. Λοιπόν, 2,87 και 3 οχτάρια για όσους θέλετε να επικοινωνήσετε, να πείτε τη δική σας άποψη. Αν δεν έχετε χαζέψει από το χθες είναι η απόδοση της ομάδας. Όπου φίλε, είχα φάει χθες κιόλας γιατί είχα πάει στην αδερφή μου και κάτι ψιστρία, κάτι τέτοια. Έχει και ζέστη. Είχα φάει κιόλας. Ήρθα και ήρθε και έδεσε αυτό. Ήρθε και έδεσε. Γι' αυτό σε αυτά τα μάτια φίλε, μένει σπίτι. Εγώ το περίμενα. Κοίταξε, ότι ήταν ένα χάλια μάτς, το περίμενα και εγώ. Στο σπίτι μου ήμουν, ρε φίλε. Πήγες. Μιλάμε τώρα. Πήγες και εσύ, γιατί είδα κάτι φωτογραφίες από κάτι Συναριανούς. Μέσα από κάτι δάση που πάνε στο γήπεδο. Κάτι. Τι έχει γίνει εκεί. Από το δασάκι. Από εκεί πίσω, ναι, που έχει, είναι είσοδος, ήταν είσοδος για τους φίλους του Άρη, για να πάνε από πίσω να μπουν στις 5 και 6. Τι είχε εκεί. Από εκεί πάνε πάντα. Δέντρα και δάση και. Κάτι, τι από εκεί πάνε. Εγώ θυμάμαι από την κάτω πλευρά ανεβαίναμε και είχε. Όταν ήμουν κάτω ακόμα. Κάτω από τη χειλή κατεβαίνει και πα εκεί από το πλάι και. Όχι, εγώ θυμάμαι όταν ακόμα ήμουν φύλαθλος, πηγαίναμε από μπροστά, που τώρα έχει κάτι γηπεδάκια έχει κάνει εκεί ο Απόλλωνας, και είχε το δρομάκι, το οποίο τότε, θυμάμαι ένα μάτσο που έχω πάει 16-17 χρονών, είχε χαλίκια. Όχι, δεν πάνε από εκεί. Κάτω. Δεν πάνε από εκεί, νομίζω. Τώρα πάνε από κάτω, από τη χειλή, από κάτω από το δρόμο. Ναι. Και τι έχει, δάσος έχει εκεί, στη χειλή. Πίσω ακριβώς έχει. Είμαι το στρατόπεδο του Κόδρα λίγο πιο πέρα. Μάλιστα. Και από εκεί μπήκανε. Δηλαδή και ήταν και εντυπωσιακή η παρουσία τους στο παιχνίδι. Και ευτυχώς που κύλησαν όλα. Ναι, γιατί είχαμε και κανένα δύο απρόπτα. Ναι, ευτυχώς είναι καλά και οι δύο φίλοι του Άρη που χτύπησαν. Ο ένας στο κεφάλι, ο άλλος βάλε κολάρο. Εντάξει. Σημαντική καθυστέρηση πάντως η ομάδα δράσης που υπάρχει στο γήπεδο κινητοποιήθηκε. Κάνει μια ώρα να φτάσει εκεί πέρα. Εντάξει, δηλαδή. Μέχρι να ήταν κλειστή η πόρτα, μέχρι να ανοίξουμε να δώσει εντολή ο υπεύθυνο στον να μέτρο. Να βλέπει τον άλλο κάτω με αίματα στο κεφάλι, πρέπει να δώσει εντολή. Πήγε ο Μαραγκός, ο Μπούρμπου Σέλβα εκεί κρεμασμένο πάνω στο κάγκελο, προσπαθούσαν να. Πήγε εκτό αποστολή να βοηθήσουν την κατάσταση. Τι να πω, δηλαδή, εντάξει, μερικέ φορέ να χρειάζεται και άμεση επέμβαση ο άνθρωπο. Και να είμαστε εμείς να περιμένουμε την εντολή του τέτοιου. Ρίσανθε, αυτά συμβαίνουν πρωτίστως. Εκεί πρέπει να είμαι ένας άνθρωπος με κλειδί. Διότι, εκείνη τη στιγμή να ανοίγει. Διότι καταρχάς δεν είναι λειτουργικά τα ελληνικά γήπεδα. Τώρα, εντάξει, μιλάμε τώρα για ένα παλιό γήπεδο που δεν έχει τις. Και πολύ χάλιο ο αγωνιστικός χώρος, παιδιά. Δηλαδή, τι ήταν αυτό το πράγμα. Εγώ θυμάμαι στην αρχή της χρονιάς. Βλέπαμε το γήπεδο του Απόλλωνα. Πολύ εύστοχα επειδή. Και λέγαμε ότι είναι φοβερό το γήπεδο. Ήμουν στον αέρα στο Sport FM στην Αθήνα και ήταν ο Αλέξης Σπυρόπουλος στο στούντιο εκείνη τη στιγμή. Και είπε: Καλησπέρα, Αλέξη, εκεί στο βοσκοτόπι της Καλαμαριάς το οποίο βρίσκεσαι. Δηλαδή. Απορώ πώς αφήσανε και έγινε έτσι. Ένας καινούριος κλωτάπητας. Αλλά επειδή το έψαξα, αυτό συνέβη διότι ο Απόλλων Πόντου. Έχουμε πρόβλημα στις γραμμές. Κάνει προπονήσεις εκεί στο γήπεδο, στο κεντρικό γήπεδο. Και οι προπονήσεις μαζεύονται στο κέντρο του γήπεδου. Και... Εντάξει, όταν κάνεις προπονήσεις, ρε φίλε, στο γήπεδο κάθε μέρα θα φθαρεί. Σκαμμένο ήταν εκεί. Ναι, και έβλεπα και τον Καντιμίρ είχε και μια λίμνη με νερό. Και είχε 40 βαθμούς χθες. Το έβρεξαν πριν το παιχνίδι. Και έκανε λίμνη εκεί πέρα. Δηλαδή, εντάξει, μιλάμε για τραγική.
κατάσταση. Δηλαδή, βρήκα χειρότερο γήπεδο από το δικό μας. Ήταν σε κακή κατάσταση και το είπαν και οι προπονητές μετά το παιχνίδι και οι ποδοσφαιριστές. Το σχολίασαν στις δηλώσεις τους ότι δεν τους βοήθησαν να παίξουν. Δεν βοηθάει, κατά ψέματα, είναι πολύ κακός ο αγωνιστικός χώρος. Το λύσαμε το πρόβλημα. Ωραία. Το 23-10-27-8-8-8 τώρα είναι στη διάθεση. Είχαμε ένα προβληματάκι στο κέντρο. Τώρα έχει λυθεί, οπότε μπορείτε να καλείτε. Σαμποτάζ. Έγινε σαμποτάζ. Ναι, πάμε στον πρώτο φίλο, παρακαλώ. Τι λειτουργήσε σα, καλησπέρα. Γεια σας. Λέω τι λειτουργήσε σα. Τα πάντα. Γεια σου, Άλεξ. Καλησπέρα. Χρυσανθέ. Ναι. Χαίρομαι που ο πρόεδρο, αν και εγώ στην Ισπανία, είμαι αθλητικό Μπιλμπάου, φόρησε τη φόρμα τη Μπαρσελόνα. Αλήθεια είναι αυτό. Σου στείλε μήνυμα πώ θα είναι η ομάδα του χρόνου. Έτσι, γουστά, κοίτα καρυπίδι. Σε θέλω να είσαι. Ισπανικό μοντέλο, Λάτιν. Λάτιν μοντέλο. Λάτιν μοντέλο ετοιμάζει. Ναι. Ωραία, σε πανηγυρίζει εσύ. Τρελαίνε σαν αυτά. Έτσι. Γιατί τι να κάνω, εγώ γουστάρω το ωραίο ποδόσφαιρο. Ναι. Αν είναι λάθο. Ποιο δεν το γουστάρει τώρα, εντάξει, μόνο εσύ το γουστάρει. Δηλαδή, ποιο τυφλό δεν θέλει το φω. Εσύ το γουστάρει. Ναι. Εσύ ειδικά τον Καρμέλ Μεριέν τον έχει στην καρδιά σου. Έτσι. Α, ειδικά αυτόν. Ωραία, ναι. Καλό παίκτη. Λοιπόν, θα ήθελα να πω κάτι είχα ακούσει για τον Εμπεγλέρα. Τι έκανα. Αν και το θεωρώ καλό ποδοσφαιριστή. Ναι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε ότι ο Εμπεγλέρα έπαιζε με τον παλιό Κώστα. Θυμάστε πως τον έλεγε ένας δημοσιογράφος, παλιό Κώστα. Λοιπόν, και με τον παλιό Νάτσο. Ναι. Λοιπόν, αυτά ήταν τα χαφ του Άρη και βγήκες τρίτος εκείνη τη χρονιά. Τέταρτος. Όχι, ρε, τρίτος δεν είχες βγει όταν ανέβηκες. Α, τρίτος εννοείς όταν ανέβηκα. Ναι, και την εποχή όταν βγήκα τέταρτος με την εκπληκτική πορεία που είχα κάνει στο δεύτερο γύρο με Κίκερ Νάντι. Ναι, είχες τα χαφ και στον Νασιμέντο. Τον Νάτσο είχα, ναι, τον Νάτσο. Στα καλά του όμως ο Νάτσο. Εντάξει. Εντάξει. Είχε να συμμετέχει και στα δύο. Εγώ θέλω, ρε φίλε, στη ζωή μου ειλικρινά σου λέω δύο τα χαφ τα αμυντικά να είναι full back. Δηλαδή πάνω κάτω να τρέχουν. Ναι. Και αυτό το κάνουν μόνο αυτοί οι ποδοσφαιριστές. Τι να κάνω. Τα θες ποιοτικά χαφ. Η αλήθεια είναι ότι θες ποιοτικά χαφ. Έχω δει το ποδόσφαιρο και το γουστάρω. Ναι, ναι. Έχω πάει και η Ισπανία και έχω δει και την Ατλέτικο στο παλιό με το Μανόλο. Ναι. Στο Σαν Μαμές, αν τον έχουν γουστά, έχω πάει σε αυτά τα πράγματα. Γουστάρω αυτά τα πράγματα. Και είναι ωραία. Δηλαδή, ο Άρης για μένα είναι τεράστιος. Έτσι είναι. Για την καρδιά μου είναι τεράστιος. Είναι η μεγαλύτερη ομάδα της Ελλάδας. Τι να κάνω δηλαδή. Αν μου τα αλλάξει κάποιος άλλος, εγώ δεν το θέλω αυτό. Το DNA μου έτσι τον βλέπω. Να διεκδικεί παντού. Και τώρα θα μου πεις από παράγοντες, έχουμε... Όχι τζαμπατζίδες άλλος στον Άρη. Να τελειώσουν οι τζαμπατζίδες. Εγώ νομίζω πάντως ότι ο Θόδωρος ο Καρυπίδης, γιατί για αυτόν μιλάμε, επειδή αυτός έχει τα ενία της ομάδας, ναι. Έχει κατασταλάξει μέσα στο μυαλό του, έχει σχηματίσει δηλαδή την άποψη ότι θα πρέπει η ομάδα να αλλάξει σε πολύ μεγάλο βαθμό για την επόμενη σεζόν και να πάει σε ένα διαφορετικό μοντέλο όσον αφορά το ρόστερ της. Αυτό νομίζω ότι το έχει αποφασίσει. Το θέμα είναι. Ποιες θα είναι οι επιλογές, αν θα είναι στοχευμένες και σωστές και ποιος θα τις πάρει, ποιος θα τις κάνει αυτές τις επιλογές. Τώρα τι θες, να πάρω τηλέφωνο κάποιον και να σου πω γύρνα πίσω. Ρημάξαμε. Γύρνα πίσω θα πεθάνω, κλείσε έχω και άλλο, άντε κλείσε. Χρυσαθός. Έλα, περιμένουμε. Κύριε Καρυπίδη, εγώ το μόνο που μένα είναι είτε θα έχεις το διαρκείας είτε το εισιτήριό μου για να βλέπω εγώ την ομάδα μου. Εγώ παραπάνω δεν έχω να πω. Μπαίνουν τα τουρνικέ. Μπαίνουν τα τουρνικέ. Okay. Να είσαι καλά. Επόμενος, παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα και σε σένα. Κώστας. Είχα να μιλήσει Κώστα. Πριν από 2-3 εβδομάδες περίπου πριν την άφηξη των Αμερικάνων στη Σαουδία. Ναι. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το τέλος, με αυτό που είπατε για το γήπεδο. Ναι. Η ομάδα φέτος έπαιξε και σε ένα ακόμη χειρότερο γήπεδο από το της Καλαμαριάς. Στο Αιγίνιο, με συνθήκες άθλιες, με χιονόνερο. Καλά, εκεί ήταν που χιόνιζε. Παγωμένα, με σημεία παγωμένα, με ένα γήπεδο πραγματικά χωράφι, σαν το χθεσινό, αλλά θεωρώ ως ποδοσφαιριστές τα πιο δύσκολο του Αιγινιακού. Κι όμως δαγκώνανε. Έτσι, δεν αφήνανε καθόλου, τρέχανε ακατάπαυστα. Η χθεσινή εμφάνιση, που δεν μπορεί να τη χαρακτηρίσει και εμφάνιση. Έτσι. Απλά κατέβηκε η ομάδα στο γήπεδο, δεν ξέρω τι κατέβηκε να κάνει. Όπως είπα στο ξεκίνημα, πήγαν για καφέ στην Κρίνη. Εκεί ήταν και κοντά. Ναι, αλλά είχαν σε εκείνο το μάτσο όμως, υπάρχει μια διαφορά. Είχαν πολύ μεγαλύτερο κίνητρο.
Χθες φάνηκε ότι δεν είχαν κίνητρο. Κακός βέβαια. Και τι, ακριβώς αυτό, και τώρα θα συνεχίσω και θα δράξω αυτό που είπες, ότι ένας επαγγελματικός σύλλογος οφείλει να διατηρεί τους παίκτες του, εφόσον ο στόχος μαθηματικά δεν έχει κλείσει, σε εγρήγορση. Λοιπόν, επειδή είπατε κάτι για τον κύριο Καρυπίδη, έχει λάβει απόφαση να αλλάξει το μοντέλο, ξέρω εγώ. Ναι. Ο κύριος Καρυπίδης καλό είναι τα πρώτα που θα κάνει είναι να αλλάξει το μοντέλο της ΠΑΕ και να φτιάξει μια κανονική ΠΑΕ. Έχει επισημανθεί αυτό. Αυτό δεν είναι κανονική ΠΑΕ. Αυτό δεν είναι κανονική ΠΑΕ. Μα το μοντέλο αυτό και λέμε. Και για τον κύριο Μυροφορίδη, χθες δεν πήρε πει τιμή για τους ποδοσφαιριστές του, η εμφάνιση. Ελπίζω να το καταλαβαίνει αυτό. Ήταν μια άκρος ερασιτεχνική εμφάνιση, βγαλμένη από τα χειρότερα όνειρα, σε εισαγωγικά, του Αριανού της περασμένης δεκαετίας. Εννοώ όχι μόνο την αθλητική αγωνιστική εμφάνιση. Για μένα εχθές οι παίκτες, έτσι πιστεύω εγώ, μπορώ να κάνω και λάθος, θέλω να στείλουν μήνυμα. Τουλάχιστον στο πρώτο ημίχρονο. Μήνυμα ανανεώσεων, έρχονται αλλαγές στην ομάδα. Ποιος θα μείνει, ποιος θα φύγει, ποιος θα κάτσει, δυσαρέσκεια. Εγώ αυτό εξέλαβα. Ως απλός οπαδός. Είναι, αλλά να σου πω κάτι. Αν κάποιοι είχαν τη δυνατότητα μια απόφαση να την ανατρέψουν, τώρα δεν την έχουν. Με αυτή τη μέρα τις εμφανίσεις. Λάθος τους. Φυσικά και είναι λάθος τους. Φυσικά και είναι λάθος τους. Δεν είπα ότι είναι το σωστό αυτό. Είναι λάθος τους. Οφείλει όμως ο σύλλογος να πάρει μέτρα. Τι να κάνει. Αυτό δεν μπορεί να διώξει, γίνει. Να διώξει τους παίκτες πέντε μάτς πριν το τέλος του προγραμματός. Όχι. Υπάρχουν και άλλα μέτρα χρήσαμε που δεν μπορούμε να τα πούμε τώρα στον αέρα να κάτσουμε να το αναλύσουμε. Εντάξει, επειδή ο στόχος όμως είναι κοντά. Εγώ ένα πράγμα θα έκανα. Ο στόχος είναι κοντά, αλλά δεν έχει κλείσει. Ένα πράγμα θα έκανα εγώ πριν από αυτό το παιχνίδι. Και ο Νόνο ή του, και όπως κατάλαβε. Θα έκλεινα την ομάδα στο ξενοδοχείο το Σάββατο για αυτό το παιχνίδι. Είδες λοιπόν, κατευθείαν βρήκες μια λύση. Εδώ έτσι που συζητάμε απλά. Πολύ απλά. Λοιπόν, κόβεται οποιαδήποτε συζήτηση για να ανανεώσει συμβολέων, βγαίνει μαθηματικά η ομάδα και τότε θα ανοίξουν όλα. Ναι. Δεν καταλαβαίνω τη χθεσινή εμφάνιση πραγματικά και από τους παίκτες και από αυτούς που αφήσανε να γίνει αυτό το πράγμα. Και είναι ο προπονητής και ο τεχνικός διευθυντής. Ήθελα επίσης, είχατε πει πριν για τον πρόεδρο και το πόσο, λέγαμε πόσο επαγγελματικά πρέπει να φέρετε, είναι... Τον ακολουθεί μια ιδιότητα εδώ και δύο χρόνια περίπου. Ιδιοκτήτης του Άρη. Το Twitter και το Facebook λίγο με μέτρο. Δεν λέμε να το κόψει. Να σου πω κάτι. Λίγο με μέτρο. Αν έχει να πει επιπροσωπικού κάτι στον Καλαϊτήρη, μπορεί να του το πει και στα μούτρα. Να σου πω κάτι. Αν έχει να του πει κάτι. Βλέπεις ότι όλοι τους, από τον Καρυπίδη μέχρι τον Γιανακόπουλο του Παναθηναϊκού. Ο Γιανακόπουλος όμως. Και όλους αυτούς έχουν τρέλα. Και ο άλλος είναι. Και ο Καρυπίδης είναι πρόεδρος του Άρη. Είναι του Άρη. Ακριβώς. Καταλαβαίνεις το μέγεθος. Εδώ βγαίνει ο πρόεδρος και ο τεχνικός διευθυντής του ΑΟ Θύρας, γράφει κάτι στο Facebook και γίνεται πρώτο θέμα παντού. Του ΑΟ Θύρας. Σκέψου όταν είσαι πρόεδρος του Άρη. Το πόση πρόσβαση έχεις στα μέσα ή πόση πρόσβαση δεν έχεις στα μέσα. Έτσι, είναι ξεκάθαρο αυτό ότι ο Άρης δεν έχει. Εγώ λέω ότι αυτό το Facebook, το Twitter και τα λοιπά και τα όλα αυτά πρέπει του προέδρου σου, είτε είναι του Άρη, είτε είναι του ΠΑΟΚ, είτε είναι του Ολυμπιακού, να το χειρίζονται επαγγελματίες. Ακριβώς αυτό εννοώ. Γιατί είναι το βασικό. Είναι το βασικό μέτρο επικοινωνίας πλέον. Ό,τι λέει ο Καρυπίδης αυτομάτως είναι θέση του Άρη και του προέδρου. Είναι θέση του Άρη. Έτσι σου είπα ότι είναι η ιδιότητα. Ναι, συμφωνούμε. Του Άρη, συμφωνούμε. Δεν είναι. Συμφωνούμε. Αυτό. Συμφωνούμε ότι πρέπει να είναι στοχευμένο οτιδήποτε σημειώνει και λέει. Πέρα από τα προσωπικά, έτσι. Τα προσωπικά είναι προσωπικό. Okay. Ναι, okay. Εγώ νομίζω ότι έχει να κάνει και με προσωπικό. Γι' αυτό το είπα. Ναι, είναι προσωπικό. Το προσωπικό του Instagram είναι βασικά αυτό που είδαμε. Οκ, okay, να σε καλά. Μέσα από το Instagram της ΠΑΕ ή το Twitter της ΠΑΕ ή το Facebook της ΠΑΕ, ναι, είναι η θέση επίσημα της ΠΑΕ. Και όχι, μπορεί, εγώ λέω ότι μπορεί και το προσωπικό του να το χειρίζεται ο ίδιος όταν βάζει να παίζει μπάλα με το γιο του, αλλά όταν αφορά τον Άρη. Όταν γίνονται επαγγελματίες, πρέπει να το χειρίζεται με μέτρο. Αυτό είπα. Λέω. Σωστό. Όχι καθόλου, με μέτρο. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Πάμε στον επόμενο φίλο, παρακαλώ. Ναι. Το πήρες τώρα στο διάλειμμα πάνω εσύ. Μας κατέστρεψες. Τρεις ώρες εκεί με το Instagram και το ένα και το Instagram άλλο. Έκανε δήλωση όμως, πόνεσαν τα μάτια Facebook, μου. Πόνεσαν τα μάτια μου, είπε.
Το είδες. Πρόεδρος στον Άρη. Να σε πάντα λάμπρο γράντα, λάμπρο γράντα. Σιγά ρε, σιγά ρε, εσείς λίγο να πούμε σοβαρότητα, γιατί δεν γίνεται τα πράγματα έτσι. Δεν γίνεται σοβαρότητα. Λίγο να είμαι καλαμπούρι για τη δίθεν ατμόσφαιρα, αλλά είσαι πρόεδρος στον Άρη και εμφανίζεσαι με μπλούζες και με φόρμες άλλης ομάδος, κάνεις ας πούμε στο Facebook ας πούμε κάτι δηλώσεις. Εντάξει, την Μπαρτσελόνα φορούσε. Είναι σοβαρότητα. Της Μπαρτσελόνα. Δεν είναι πρόεδρος ας πούμε στο χωριό του. Δεν σου άρεσε η Μπαρτσελόνα. Εσείς είστε να είμαι και μικρή. Ναι. Τον Καμπάνη να συμπεριφέρεται κατά αυτόν τον τρόπο. Εντάξει, άλλη εποχή εκείνη. Τι θα πει άλλη εποχή, ρε. Καλά. Και ο Γιαννακόπουλος έχει κάνει βιντεάκι που λέει ούτσα πάλι, ούτσα πάλι, ωε, ωε. Δυο λεφτά, αγόρι μου, δυο λεφτά. Μικραίνουμε τον Άρη να με τελείωσε. Πιάσαμε πάτο, ρε. Πάτο πιάσαμε. Και γελάμε. Γελάμε. Είσαι πρόεδρος στον Άρη. Κάνετε σύγκριση με τον Γιαννακόπουλο να είναι τον ανισόρροπο. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Ο Γιαννακόπουλος είναι ανισόρροπος. Ο ιός. Τι είναι. Πρόεδρος στο καλό πρόσωπο είναι. Πρόεδρος στην ΚΑΕ Παναθηναϊκός. Και ιδιοκτήτης. Δεν μιλάει με τα λεφτά του. Σωστά. Αν ήταν πουθενά ούλα θα το είχαν κάνει μάλλον ένα λοιπόν. Εννοείται. Και θα το κέρανε την αλλιώς. Εννοείται. Εννοείται. Λοιπόν. Και γιατί έχεις ας πούμε χρήματα συμπεριφέρεσαι κατά αυτόν τον τρόπο. Ναι. Ναι, ναι. Όταν είσαι να με σε μία, να με φασιστική, να με χώρα. Συγγνώμη, πρώτη φορά το βλέπεις αυτό να συμβαίνει. Αν έβγαλε πιστόλι να με. Δηλαδή πάμε στο σημείο, σκοτώνω και πληρώνω γιατί έχω λεφτά. Καζί, το τράβηξε. Σκοτώνω και πληρώνω και μετά. Ακόμα και αυτό έχει γίνει. Ακόμα και αυτό έχει γίνει που λες, αλλά εντάξει, μην το πάμε στα άκρα. Ντροπή είναι δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει, για να μην αρχίσω να ανεβάζω στροφές. Ναι. Άλεξ, είπες α πούμε κάτι, δεν ξέρω αν άκουσα καλά. Ναι. Ο Βαλεριάνος είχε ένα με πρόβλημα και δεν το ήξερε κανένας. Ναι. Ναι. Ήταν άρρωστος. Πρόβλημα. Άρρωστος. Γαστρίτιδα. Γαστρεντερίτιδα. Δεν ήξερε κανένας στην ομάδα, ούτε προπονητής, δεν το είπε πουθενά, έτσι. Ναι, το είπε. Αυτό δηλαδή λέμε, δηλαδή, τι σημαίνει ρε παιδιά. Αυτό σημαίνει ότι από την τρέλα του για να μην παίξει, για να παίξει, δεν το είπε. Ήτανε καλύτερα τη μέρα του αγώνα και αυτό. Είναι δυνατόν ας πούμε, δηλαδή να έχεις ας πούμε, να με κάποιον να με πρόβλημα και να... Άσχετα το αν αυτός αισθανόταν καλά, έχεις πρόβλημα και δεν γνωρίζει κανένα στην ομάδα μέσα. Σύνηθες φαινόμενο είναι σε ποδοσφαιριστές, Παύλο, να ξέρεις. Το κάνουν πάρα πολύ. Δεν το λένε και μετά όταν σου λένε τι έγινε, να κότσι ήμουν και χθες ήμουν λίγο άρρωστος. Τώρα με αναγκάζεις ας πούμε, γιατί δεν ήθελα για να σταθώ προσωπικά στην απόδοση του καθενός, γιατί τι να πω τώρα, εγώ είπα μία κουβέντα, εάν έχει μείνει ελάχιστο φιλότιμο στον προπονητή, σε αυτόν που λέει ότι είναι τεχνικός, ας πούμε, διευθυντής στον πρόεδρο και στους παίκτες να τελειώσουν με σοβαρότητα την καταραμένη χρονιά. Έτσι. Να τελειώσουν με σοβαρότητα να την μην καταραμένη χαλάσουν, χρονιά. Να μην χαλάσουν ό,τι έχουν φτιάξει φέτος. Γιατί πήγανε καλά, σχετικά καλά μέχρι τώρα. Εδώ, ας πούμε, πήγανε καλά. Είπα και μια κουβέντα το πρωί στην άλλη εκπομπή. Δεν ξέρω εάν ας πούμε τα Τρίκαλα και η Δράμα ιδιαίτερα μετά την Παναχαϊκή, γιατί η Παναχαϊκή ποτέ δεν είπε ότι εν πάση περιπτώσει θα διεκδικήσω, ίσως από άλλους λόγους μέχρι κάποιο σημείο σμπρώχτηκε, όχι πολύ, αλλά εάν τα Τρίκαλα και η Δράμα είχαν πολύ καλύτερο πρόσωπο από αυτό που δείξανε τελικά, δεν ξέρω σήμερα πού θα ήμασταν και τι θα λέγαμε. Καλά, ναι, βέβαια. Παίζουν όλα παίζουν τον ρόλο τους. Δεν ξέρω, λέω, πού θα ήμασταν και τι θα λέγαμε. Γιατί υποτίθεται ότι τον Ιανουάριο δήθεν έκανες μεταγραφές. Δήθεν. Γιατί να μην ξεχάσετε, ο τεχνικός σου διευθυντής 10 μέρες πριν διαλαλούσε ότι δεν χρειαζόμαστε τίποτα. Και αν δεν έφερε στην ισοπαλία με τον Καραϊσκάκη, δεν θα γινόταν ούτε αυτές οι δύο μεταγραφές. Σωστό. Οι οποίες δύο μεταγραφές δεν είναι ούτε καν στην αποστολή. Ο Όφη, ο οποίος σμπρώχτηκε και σμπρώχνεται χωρίς κανένα βόλια. Αλλά οι μεταγραφές του τον Ιανουάριο μήνα τον βοήθησαν τα μέγιστα. Και είσαι κάτω από τον Όφη. Γιατί λέμε να μου ότι βγήκε η ομάδα περπατώντας. Ναι. 70% έχετε δίκιο. Εγώ όμως έχω και μία επιφύλαξη, αν και έχουν όλα τελειώσει, αυτό που είπα προηγούμενα. Δεν ξέρω εάν τα Τρίκαλα και η Δράμα ειδικά
Γιατί Καλαμαριά να με δεν αναφέρω, διότι εκεί έχουμε να κάνουμε με Γιώργο το Παλίκαρα και δεν θα έντεχε ούτως ή άλλως. Ούτως ή άλλως. Αν είχαν διαφορετικό πρόσωπο, δεν ξέρω να με τι θα λέγαμε σήμερα και πού θα ήμασταν. Εντάξει. Okay. Να είσαι καλά. Δύο κουβέντες ας πούμε για τον Καρυπίδη. Ναι. Αυτό δεν είναι ΠΑΕ. Ούτε και η συμπεριφορά του. Έχει πρόβλημα με την κυβέρνηση, ένα δεδομένο. Έχει ένα με πρόβλημα ότι δεν μπορεί μόνος του, οικονομικά, γιατί έχει πολλά προβλήματα με τον Μαρινόπουλο. Θα πρέπει να ξεκαθαρίσει η ιστορία, μάγκες. Δεν θέλω να βλέπω πάλι έργα σαν να μην πέρασε ούτε μισό λεπτό από την ομάδα αυτή, τι έχει τραβήξει. Η ομάδα να με είπαμε ότι να restart όλα αυτά που είπαμε, δεν γίνεται όμως έτσι. Θα σε καθαρίσουνε σαν αυγό, εάν αυτοί εδώ, γιατί εγώ πιστεύω ότι το φθινόπωρο θα έχουμε εκλογές, ανεξάρτητα από αυτό, αν αυτοί πάνε μέχρι, όπως λένε, μέχρι και το Σεπτέμβριο του 19, δεν ξέρω πότε, για δίθεν εκλογές, και με δεδομένο ότι σε κυνηγάει αυτή η κυβέρνηση, γιατί ο Καρυπίδης είναι ο μόνος επιχειρηματίας που έχει πρόβλημα. Όλοι οι άλλοι είναι καλοί σαμαρίτες. Ρωτώ, όλοι οι άλλοι είναι καλοί σαμαρίτες. Πληρώνει το κόσμος που έχει 10 μήνες και ένα χρόνο και 2 χρόνια να με λοιπόν να πάρει. Για οι συνταξιούχοι που έχουν 3 χρόνια και 4 περιμένουν να πάρουν σύνταξη. Και όμως ας πούμε το Καρυπίδη χτυπάνε. Θα πρέπει να γίνει ο Άρης πανίσχυρος. Δεν ξέρω, εγώ είμαι πάρα πολύ προβληματισμένος. Περιμένω όμως να δω. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Θες να κάνω break ή θες να συνεχίσω? Τι, συνεχίζουμε. Θα το κάνουμε 7 παρα 10 όλα μαζί. Σωστά, μπράβο. Άρα 23, 10, 27, 8, 8, 8. Μήπως έχεις χορηγό ώρας μόνο ή δεν έχεις? Πάει, ωραία, πέταξε. Θα το βάλουμε σε λίγο, ωραία. Φίλος, επόμενος, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας και σε εσάς. Γεια σου Χρήστο, γεια σου Αλέξη. Καλησπέρα. Λοιπόν, λίγο πιο σύντομοι να ήμασταν, καλύτερα θα ήταν. Ναι, σωστά και αυτό που λες. Εγώ δύο κουβέντες θα πω. Ναι. Όπως αποδεικνύεται, πραγματικά δεν χρειάζονταν μεταγραφές τον Ιανουάριο. Το αποτελέσματος, ναι. Γιατί ο Καρυπίδης είχε πει ότι δεν θέλουμε μεταγραφές για να μην μπει σε κίνδυνο η αδειοδότηση. Ναι, ναι. Λοιπόν, τώρα, αυτό που φαίνεται οφθαλμοφανή είναι ότι κάποιοι παίκτες είναι deformé. Εδώ και αρκετά παιχνίδια. Αλλά αυτή η επιμονή του Σπανού σε κάποιους δεν την καταλαβαίνω. Εγώ, αν και τον έχω εμπιστοσύνη πολύ τον Σπανό από την αρχή της χρονιάς. Ένα παράδειγμα που είναι οφθαλμοφανή νομίζω σε όλους είναι ο Μουμίν. Ναι. Εδώ και 20 παιχνίδια είναι εκτός τόπου και χρόνου. Στα πρώτα 5 έπαιξε μόνο δηλαδή. 20 παιχνίδια, το λέω έτσι. Πολλά λες. Πες 4-5. Αλλά είναι τεφορμέα εδώ και αρκετό καιρό. Δεν είναι και ο Μπουσκέτς. Άστο να λίγο στον πάγκο να ξαναπεκάρει. Με 50 χιλιάρικα Μπουσκέτς λίγο δύσκολα να είναι. Για να λέμε άντρα... και τι παίρνουν αυτά τα παιδιά που τα σταυρώνουμε, έτσι. 40 και 50 και 30 παίρνουν. Εγώ προσπαθώ να κάνω καλή κριτική. Mm-hmm. Λοιπόν, αλλά υπάρχουν και στον πάγκο κάποιοι που έχουν κίνητρο να παίξουν για να δείξουν. Ο Νίκητς παράδειγμα, ο Νίκητς που είπες. Θα παίξει την Τετάρτη. Θα παίξει την Τετάρτη. Ναι, πέρασε χρόνο, πέρασε και αυτός φάση με τραυματισμούς, έτσι. Mm-hmm. Όσον αφορά για τον Κλιγκόπουλο που είπες, χρειάζεται. Νομίζω ότι εκτός από στόπερ είναι και αμυντικό χάφο Κλιγκόπουλος. Είναι, ναι. Ωραία. Δίπλα στον Ιντζόγλου μπορεί να παίξει και αυτός κάποια στιγμή. Καλά, εδώ δεν έχει παίξει ο Νίκητς τώρα. Το πλάνο για αυτά τα παιδιά είναι να τελειώσει με αυτά τα δύο παιχνίδια η ομάδα και μαθηματικά και στα υπόλοιπα, στα απομείναντα τρία, να πάρουν χρόνο συμμετοχής και όλοι οι υπόλοιποι. Ναι, δηλαδή, ναι. Δεν είναι κακό δηλαδή να είναι deformé. Στους παίκτες δεν είναι κακό να είναι deformé. Αλλά βλέπω συγκεκριμένα κάποιους παίκτες που σίγουρα το βλέπει και ο Σπανός. Είναι δυνατόν να το βλέπω εγώ και να μην το βλέπει ο Σπανός. Εντάξει, για το Μουμίν για παράδειγμα ήταν ο πρώτος που τον άλλαξε. Δηλαδή η πρώτη αλλαγή που έκανε ήταν ο Μουμίν χθες το παιχνίδι. Ναι, δηλαδή ο Κανακούβης παράδειγμα. Ο Κανακούβης όταν ήρθε και τον είδα να πει, λέω αυτός θα είναι σίγουρα αριστερός μπακ και δεν θα είναι ο Βαλεριάνος βασικός. Αυτό το κόλλημα με τον Βαλεριάνο, ούτε ερωτευμένος ήταν με τον Βαλεριάνο. Άστρο, ο Κανακούβης έχει φάει με το κουτάλι της Super League. Έχει βγει στο εξωτερικό. Δηλαδή κάποια πράγματα είναι ψιλοακαταλαβίστηκα τώρα έτσι. Εντάξει, να έχεις κόλλημα σε κάποιον παίκτη. Αλλά όχι, αφού τον βλέπεις είναι ντεφορμέ. Άστον να ξελαμπικάρει λίγο έξω. Και τελειώνοντας,
είπατε για το θέμα του προπονητή ότι θα είναι ξένος, έτσι. Ναι. Αλλά έτσι μήπως παίζει από Πορτογαλία να είναι. Από Πορτογαλία. Ναι, ναι, ξέρω, ναι. Έτσι μια σκέψη. Και οι Πορτογάλοι ξένοι είναι. Τι να σου πω τώρα, δεν έχω ενημέρωση να σου πω. Το Φερνάντο λες το Φερνάντο Σάντος, θα δούμε τώρα. Πάντως θα πρέπει αυτός ο προπονητής να έχει και κάποια γνώση για το ελληνικό ποδόσφαιρο και τι γίνεται στην Ελλάδα. Γιατί? Να ξέρει τι γίνεται στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο Κάναντι που πήγε στον Ατρόμητο είχε. Γιατί ο Όγιος όταν είχε έρθει. Ο Όγιος είχε. Ο Κίκερ Νάντεθ είχε. Ο Κούπερ τι ήξερε από το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο Κούπερ είχε. Καλός προπονητής να είναι. Αν είναι καλός προπονητής. Μια και πάρει και καλά εργαλεία. Και μια χαρά. Θα έχει. Θα έχει ένα καλό προπονητή. Καλούς ποδοσφαιριστές. Αυτό τον κόσμο και αυτό το γήπεδο. Ας έρθουν. Ναι. Όλα τα υπόλοιπα είναι σχετικά. Καλός προπονητής να είναι. Αν είναι καλός προπονητής, θα προσαρμοστεί κιόλας. Μπάλα θα παίζει. Ένα νομίζω ότι θα είναι πιο εύκολο αν είναι κάποιος προπονητής ξένος, ο οποίος να έχει κάποια γνώση. Έτσι το καταλαβαίνω εγώ. Σκέφτηκα δηλαδή. Ποιον σκέφτεσαι. Όχι, δεν σκέφτομαι συγκεκριμένο κάποιον. Πορτογάλος είναι αλλά... ο Πίντο με γνώση ελληνικής πραγματικότητας. Ναι, ο Πίντο, εντάξει, δεν... μπορεί να ήταν καλή λύση, αλλά και αυτός δεν γεμίζει πολύ το μάτι. Δεν ξέρω. Εγώ προτιμούσα πιο πολύ κάποιον προπονητή, ο οποίος θα μπορεί να αναδεικνύει και από τις ακαδημίες παίκτες, και εκεί το μυαλό μου με πάει πιο πολύ σε Ισπανό προπονητή. Κάποιοι προπονητές στην Ισπανία που δουλεύουν με νέους παίκτες, κάτι τέτοιο με φέρνει στο μυαλό. Η Ιβηρική Χερσόνησος πάντοτε είναι μια δεξαμενή από την οποία αντλεί ο Άρης και παίκτες και προπονητές. Είναι μια πιθανή αγορά. Τώρα θα δούμε. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Επόμενος, παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα και σε σένα. Να χαίρεστε το διευθυντή σας. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, γιατί ο γέλος το είπες με έναν τρόπο έτσι πολύ ωραίο, ρε παιδί μου. τον φιλήσαμε πριν στο... όταν αλλάξαμε βάρδια. Ωραία. Λοιπόν, έβερε κάτι ωραία. Θέλω να ρωτήσω περίεργα. Γιατί πάρα πολλοί φιλαθλοί ναι. δεν θέλουν να βγει πρώτη ομάδα. Είναι μια ερώτηση που θέλω να την κάνω εδώ και... θα σου πω εγώ, είναι ένα δίλημα ασλαμοραπτουλικό, ραπτοπουλικό. Εμένα δεν με ενδιαφέρει αν θα βγει πρώτη ή δεύτερη, με ενδιαφέρει η άνοδος. Αλλά, κάτσε να το τελειώσω. Περίμενε να τελειώσω. Δεν με ενδιαφέρει στην ουσία του θέματος. Αλλά, αν με ρωτάς, θέλω ο Άρης να κερδίζει και στο φιλικό που παίζει το καλοκαίρι. Άρα, θέλω ο Άρης να περάσει. Φέτος και να βγει ως πρώτος. Αλλά δεν είναι από τα στοιχεία που θα κάτσω να. Όχι να μαλώσω, εντάξει, να διαφωνήσω. Μην τον πλατιάζεις. Άρης είσαι και θέλω να βγεις πρώτος. Ωραία. Και με διαφορά. Ας βγεις. Φεύγει αυτό. Ναι. Θέλω να πω στον φίλο που πήρες στο διάλειμμα. Ποιος? Γιατί τον πείραξε που ο Κάρι Πίδης φορούσε μπλούζα της Μπαρτσελόνα. Τον πείραξε, τι να σε πω. Γιατί να τον πείραξει. Τι να ξέρω εγώ, από στην ψυχολογία του. Ήθελε ο Κάρι Πίδης να δείξει ποιαν υποστηρίζει από τις μικρές ομάδες. Τελεία και παύλα. Είσαι Άρης και υποστηρίζεις από τις μικρές ομάδες την Μπαρτσελόνα. Εντάξει. Τελείως. Πάει και αυτό. Τώρα. Για τον προηγούμενο που είπε θέλω Πορτογάλο ή θέλω αυτό, το τι θέλει όλοι, ένα εκατομμύριο φιλάθλοι, ο καθένας θέλει τον έναν, θέλει τον άλλον, αυτό θα το αποφασίσει ο Καρπίδης και η όποια διοίκηση ή επενδυτές υπάρχουν. Εντάξει, και εγώ θέλω Ισπανό, θέλω τον Κόντι ελεγχόμενο. Έτσι, από τη στιγμή που έχεις δυνατό επενδυτή, ένας Κόντις ελεγχόμενος μπορεί να σου κάνει παπάδες, αυτό πιστεύω εγώ. Έτσι, να σου φέρει και προπονητή και παίχτες. Γιατί έχει αποδείξει ότι μπορεί να φέρει καλούς παίχτες. Και από εκεί και πέρα, οι μεγάλοι παίχτες κάνουν τους καλούς προπονητές. Είμαστε. Αυτά. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε σένα. Εντάξει. Πάμε στον επόμενο. Επόμενος, παρακαλώ. Καλησπέρα.
Αντώνης, ναι. Έλα, Αντώνη. Ο Αντώνης είναι ο τελευταίος. Κύριε, άλλον έναν έχουμε. Ωραία. Πρώτο τελευταίος. Ωραία. Λοιπόν, πολύ γρήγορα τότε. Εγώ θέλω τον Καρυπίδη να φοράει ό,τι φόρμα θέλει, δεν με απασχολεί. Αλλά θέλω να πουλήσει το καλοκαίρι και να βρει ένα συμπαίκτη. Mm. Δεν το θέλω για την ΑΕθνική. Όχι γιατί μου έχει κάνει κάτι, γιατί δεν νομίζω ότι μπορεί να τραβήξει το φορτίο που το υπεροκεάνιο τέλος πάντων που λέγεται Άρης δεν μπορεί με καμιά Παναγία να τραβήξει. Δεν σου άλλαξε άποψη, γιατί σε θυμάμαι πάντα είσαι αυτής της άποψης. Παρόλο που στο θέμα Λάσκαρη θυμάσαι ότι είχαμε διαφωνία. Έγινε τρελή ρόμπα. Δεν είναι θέμα ρόμπας, Αντώνη μου. Απλά να σου πω κάτι. Να δεις ότι και εμείς που ασχολούμαστε καθημερινά μπορεί και σε εκτιμήσεις να πέσουμε έξω, αλλά και από κάποιους ανθρώπους να ακούμε και να μεταφέρουμε πράγματα που τελικά δεν ισχύουν και να μην έχουμε ευθύνη. Το λέω έτσι ως ένα υπερασπιστικό των δημοσιογράφων. Είμαστε οι άμεσα που μιλάμε με αυτούς τους ανθρώπους. Θέλω να πω κάτι τελευταίο και να κλείσω για να μην περιμένει. Ναι. Αυτό για τον Καρυπίδη που λέω ότι θέλει να βρει έναν άνθρωπο δίπλα του που να έχει λεφτά και να το στηρίξει και ας είναι στην ΠΑΕ και αυτός δεν με απασχολεί. Mm-hmm. Να έχει κάποιον άλλον ο οποίος θα κάνει τον Άρη μας δυνατό. Εάν το κάνει αυτό, τότε ναι, θα μου αλλάξει τη γνώμη. Γιατί αυτό mm-hmm. το πράγμα το έχει πει από την πρώτη στιγμή που είσαι και δεν ξέρω κατά πόσο θέλει να το κάνει ή όχι. Μάλιστα. Να το δούμε στην πράξη. Στην πράξη. Και μακάρι να μην μας, η ομάδα να μην χαλάσει όλη την εικόνα που μας έχει δώσει όλη τη χρονιά. Σωστά. Σωστά. Να είσαι καλά, Αντώνη. Να είσαι καλά. Παρακαλώ στον τελευταίο φίλο για σήμερα. Ο οποίος δεν είχε την υπομονή να περιμένει. Άρα τελευταίος έγινε αυτομάτως ο Αντώνης. Λοιπόν, χρωστάμε και ένα μπαράζ. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι πάντως με την τοποθέτηση του Αντώνη, του τελευταίου του φίλου, ότι ο Θόδωρος Καρυπίδης θα πρέπει να κάνει πολλά πράγματα για να πείσει τον κόσμο ότι μπορεί να σηκώσει το φορτίο. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Και θα πρέπει να αντιληφθεί και ο ίδιος ότι άλλο Football League, άλλο Super League. Άλλες οι απαιτήσεις της μιας κατηγορίας, άλλες οι απαιτήσεις της άλλης κατηγορίας. Και όταν επιστρέψεις μετά από 4 χρόνια με τέτοια δίψα για τον κόσμο του Άρη και τέτοιες προσδοκίες, ας προσπαθήσει τουλάχιστον να μην τους ξενερώσει τους φίλους του Άρη που περιμένουν πώς και πώς να επιστρέψουν στο γήπεδο. Τώρα τι θα γίνει, θα έχει συνεργασίες με κάποιους, αν θα το δούμε, παραλαμβάνω, τον επόμενο μήνα, όταν είναι προγραμματισμένο ένα ταξίδι που είναι να κάνει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αν θα προκύψει κάτι από εκεί. Δεν έχει προγραμματιστεί ακόμα. Είναι να προγραμματιστεί. Είναι να προγραμματιστεί. Του άλλου θέλει κανένα μήνα ακόμη, οπότε δεν υπάρχει βιασύνη. Μάλιστα. Τώρα, άμα στραβώσει και δεν γίνει, θα σα ενημερώσουμε φυσικά εννοείται μέχρι τότε. Έτσι. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε αύριο πάλι. Εντάξει, εμείς θα τα πούμε και το πρωί με την Τρόικα. Αύριο στις 10, 5 η ώρα όμως, κανονικά θα είμαστε εδώ, All About Aris On Air. Βέβαια το site βλέπετε ότι όποτε υπάρχει πληροφορία, είδηση για οποιοδήποτε τμήμα του Άρη και το εννοώ το οποιοδήποτε τμήμα του Άρη είναι στις επάλξεις. Το γυναικείο βόλεϊ ιτήθηκε από τον Ολυμπιακό με 3-0, έκανε την προσπάθειά του όμως. Ήταν εξ αρχής το outsider στους τελικούς με τον Ολυμπιακό, κακά τα ψέματα, αλλά αξίζουν μπράβο στην προσπάθεια που κάνουν τα κορίτσια και τις εμπειρίες που συλλέγουν συμμετέχοντας στον τελικό του πρωταθλήματος. Και το γυναικείο ποδόσφαιρο ήταν πολύ κοντά, ένα δεκάλεπτο απήχε από την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Γιατί ήθελε χ στο Καρδίτσα ΠΑΟΚ και έβαλε γκολ ο ΠΑΟΚ στο 83-82 εκεί πέρα και κέρδισε εκεί και είναι ένα βαθμό πάνω τώρα. Και φυσιολογικά θα το. Και εκεί σημαντική πρόοδο. Αλλά ναι, εκεί που πέρσι σώθηκε στη τελευταία αγωνιστική και φέτος. Πρώτη-τελευταία αγωνιστική διεκδικεί στο πρωτάθλημα. Είσαι ένα βαθμό κάτω. Και έχεις κερδίσει 2 φορές αυτό που πάει να το πάρει. Τέλος πάντων. Ευχαριστούμε πολύ. Γιώργος Ματζούκης, ο εορτάζων. Έτσι. Χρόνια πολλά. Ακολουθεί εμείς αύριο λίγο μετά τις 5. Να είστε καλά.